μάθε τα παιδιά σου να ψαρεύουν, δεν θα έχουν ποτέ λεφτά για ναρκωτικά. Το μόνο σίγουρο, έτσι. Παιδιά, μιας και οι καιροί δεν βοηθάνε, αλλά κυρίως δεν αντεχόταν όλη αυτή η κατάσταση μέσα στο υπόγειο. Από εδώ είναι πεταμένα. Συνήθως θα σου λέω. Ας πούμε αυτό ένα καλώδιο. Ευτυχώς το βρήκα αυτό το καλώδιο. Είναι λίγο απρεπίητα. Ψάχνουμε ένα γυλαίκο για το σόρ και δεν το βρίσκουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό και πρέπει να το φτιάξουμε. Και σήμερα περιμένουμε τον Γιάννη, ένας και είναι συννεφιασμένος καιρός και μπορεί και να βρέξει, δεν ξέρω. Περιμένουμε τον Γιάννη να βοηθήσει, θα βοηθήσει και η Αλεξάνδρα να τα ξυπνήσει και θα κάνουμε καινούργιο το υπόγειο, που δεν ξέρουμε καν τι θα συναντήσουμε, τι θα βρούμε εκεί πέρα. Πέρα από τη σκόνη, τις κατσαρίδες και οτιδήποτε άλλο που έχει εκεί μέσα ιδιαστικό. Αλλά ναι, πιστεύω ότι θα ανακαλύψω άλλο ένα μαγαζί σαν το Φίσιλα μέσα εκεί πέρα. Συν ότι κάθε φορά που ήθελα να πάω στο ψάρωμα έλεγα έχω αυτό, δεν έχω αυτό, και έπαιρνα καινούρια πράγματα συνέχεια, κάθε φορά, τα οποία μπορεί να μην τα χρησιμοποιούσα ή τέλος πάντων δεν ήξερα αν τα έχω επί 3, επί 4, επί 5 ή επί 15. Θα δείξει. Πάμε να ετοιμαστούμε. Ωραία να τα βάλω αυτά, σας παρακαλώ, σε μια τσάντα και να φύγω με τα τσάντα. Μετά από άπειρο χρόνο. Μπράβο, τα φτιάχνεις τώρα, εδώ σε παραδέχομαι. Εγώ αυτό ήταν κασμός μου, μεγάλος. Να φτιαχτεί το υπόγειο. Έχετε, μα κοίτα, έχεις χώρο να βάλεις και μερικά ράφια. Και εγώ νόμιζα που είδα τα αυτοκίνητα λεπάει ο Γιώργος στο ψάρι να φάω ψάρι σήμερα. Μακάρι. Δηλαδή εδώ σου βγάζουν το καπέλο. White Spirit. Αυτό εδώ δεν έχει πράγμα. Αυτό έχει νήμα για γέλιο. Οι παλιές ηρτές του πατέρα μου, αυτό κάναμε, τους λέγαμε τουρνάδες εμείς στην Κρήτη και κάναμε 80 ενιαία με ένα-δύο στριφτάρια στη μέση, στο χέρι κρακ, 30 μέτρα πίσω, για να λέει, γιατί έπρεπε να είναι ακόμα εκεί πέρα που έβγαζε το πλανκτόν που όταν το ανακατεύει η μηχανή, βγάζει φωτάκια, οπότε εκεί πάει κοντά ο τουρνάς, αλλά δεν θέλει και ταυτόχρονα να ακούει τη μηχανή, οπότε το βάζαμε εκεί πέρα, στο 30 μέτρα. Όταν ήταν τετράχρονη, σε δίχρονη, δεν το κάναμε. Πάνε τώρα αυτά πέταμα πλέον. Μια μπομπίνα πέταμα και γενικά όταν θες να καθαρίσεις τέτοια υπόγεια για αυτά, πρέπει να πετάς πάρα πολλά πράγματα. Περίμενε τώρα, δεν θυμάμαι τώρα, μπορεί να πλησιαστώ κι εγώ πάνω. Λοιπόν, πιάνεις από εδώ το ένα και από μπροστά το άλλο, αλλά βαστάς ένα κομμάτι εδώ και φέρνεις έτσι, εδώ αν θυμάμαι καλά, κάπως έτσι γίνεται. Για εδώ. Στο περίπου πήγες. Ένα μικρό κυκλάκι θα το πιάνα. Και κάνουμε τα έτσι. Αυτό το χρησιμοποιούσα τότε να πιάνω κεφάλι στο Ηράκλειο
σε ένα σημείο που ήταν θολά τα νεράκια, καλά για να βάλουμε ζωντανούς για κάνα γουρνουάρι. Και το κάνεις έτσι και έπιανε. Αλλά εγώ το πέτσα μπροστά μου εκεί πέρα σαν κομματάκι και έπιανα 3 κεφάλους, όχι μαζεμένους, ένα. Βέβαια ο πεζόβολος, παιδιά, απαγορεύεται, έτσι. Να το ξέρετε αυτό. Δεν είναι νόμιμη διαδικασία. Το έχω κρατήσει για συναισθηματικούς λόγους. Κοίτα εδώ τώρα πράγματα που υπάρχουν εδώ από παλιά, παραγάδια, πράγματα, θάματα. Ό,τι να είναι. Και κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Το παλιό μας καραβάκι για τα παραγάδια που κάναμε από στεριά. Το είχαμε φτιάξει, βασικά κυρίως το έχει φτιάξει ο φίλος μου Μίκης, με μουσαμά που ανέβουξε τη λίγη. Δες εδώ. 2 αντιρρίδες, μία από εδώ, το πιάνεις και από εδώ μπροστά, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Και το έχεις εδώ πέρα για να σπρώχνει ο αέρας και να μην στρίβει ή να το βάλεις ένα μπρος ένα πίσω. Βέβαια τώρα πλέον έχει σκουριάσει. Και απαγορεύονται και αυτά τα πράγματα, παιδιά, να σέρνεις με παραγάδια απ' έξω. Αλλά το στέλναμε πίσω και τότε είχαμε κάνει και μια άλλη πατέντα. Είχαμε το καραβάκι με ένα χοντρό γαλάμι, με πολύ χοντρή πεδονιά, οπότε το μαζεύαμε και το παραγάδι με το χέρι. Οπότε δεν τα αφήναμε τόσο όσο θέλει, όπου θέλαμε το σταματάμε και το πατώναμε. Και πιάναμε και μεγάλους αργούς και ωραία μελανούρια. Βράδυ, ψηλό παραγάδι απ' έξω. Ωραίο πράγμα, μπουκάλια κοκακόλας. Πίσω λάστιχο και καλά για να μην χτυπήσει τα βράχια και χαλάσει. Εντάξει, νομίζω ότι έχει συναισθήματα, αλλά πλέον δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε κάπου. Μικρή. Και μας δάνειζε και ο Αντώνης. Άφηνα το αμάξι μου στο σπίτι, γιατί είχαμε 2 αυτοκίνητα, ένα το πατέρα μου της μάνας μου. Και παρακαλούσα ένα φίλο μας που είχε αντιπροσωπεία αυτοκινήτων να μου δώσει ένα παλιό άμαξο, ένα σάξο που υδραυλικό τιμόνι έχετε φώτα καλά. Για να το πάρω αντικατάσταση, να πάω να βάλω τα παραγάδια, να πάω έξω παραγαδάκι κάπου από έξω όπου να είναι, ξέρω. 18 χρονών. Μα είδα τι κάνει, δεν τα κάνει, τα χαρτιά μου σπίτι. Η κατάσταση είναι σχεδόν απελπιστική, αν και είναι ωραίο να βλέπεις το αποτέλεσμα, αλλά μας παίρνει, παιδιά, άπειρο χρόνο. Και επειδή δεν ξέρω αν βλέπετε ότι γίνεται ένας χαμός, και επειδή έχω ανακαλύψει πάρα πολύ όμορφα πραγματάκια τα οποία έχω χρησιμοποιήσει στο παρελθόν, έχουν όλα ιστορίες να πούν, πάμε σήμερα να ξεκουραστούμε και θα επανέλθουμε με δρυμύτερη. Δεν ξέρω αν είναι εδώ σιλικόνες αποχειροποίητες, τα πάντα όλα. Πλάνε εδώ ασήκωτοι. Μια τσάντα δεν κουνάει καν. Δεν σηκώνεται. Και δεν είναι μόνο αυτή, έχω κι άλλους. Αλλά τέλος πάντων, προσωρινή τακτοποίηση αυτού του χώρου. Να δούμε πώς θα γίνει. Πώς θα γίνει να κάνουμε πιο καλά ψαρέματα, πιο οργανωμένα ψαρέματα. Αυτά. Πάμε για ξεκούραση. Τι μας λέει τώρα. Έφυγε.
Πάμε να φτιάξουμε αυτό το πέρα. Λοιπόν, θα προσπαθήσω εδώ να κάνω τώρα μία κατανομή λίγο έτσι στα τεχνητά και σε διάφορα. Ως εξής, μεγάλη πλάνη από 150 συν γραμμάρια εδώ, ή 120 και κάτω, ας πούμε, κάπως εδώ. Μάλλον θα το χωρίσω 120 και κάτω εδώ και 120 και πάνω από εκεί. Και θα βάλω εδώ κάτι τσίκου που έχω παλιά. Και μόλις τα απλώσω, παιδιά, θα τα και τα δω, θα θυμηθώ κάποιες παλιές ιστορίες που έχει το καθένα να σας τις περιγράψω. Παλιά ψαρεύαμε και πολύ εντσίκου κάποτε. Πάρα πολύ εντσίκου, πριν βγει το slow. Βασικά, νομίζω και τότε είχε και πιο πολύ νόημα το εντσίκου. Μετά, εντάξει. Δεν είναι ότι είναι κακή τεχνική, ρε παιδί μου, αλλά δεν νομίζω συγκρίνεται με το slow του εντσίκου. Σαν σύνολο, ρε παιδί μου, σαν θυράματα, σαν ψάρια μπορεί να σου δώσει, συγκινήσεις μπορεί να σου δώσει κτλ. Άμα δεις τι πλάνους έχω πάρει, από μικρός δεν υπάρχει. Και κάμπος από αυτή είναι ολοκαίνουργη, έτσι. Και έχουν και ένα... Αυτό με είχε πιάσει η τρέλα στην καραντίνα, που είχα... Εντάξει, φαντάζομαι στην καραντίνα πολύ περάσαμε οικονομικές δυσκολίες. Εμείς είχαμε ξεκινήσει και το μαγαζί τότε. Ήταν αρχές του μαγαζιού, όταν είχε πιάσει η καραντίνα, ούτε χρόνος δεν είχαμε κλείσει. Και προφανώς οι οικονομικές δυσκολίες ήταν αρκετά μεγάλες, παιδί μου. Με αποτέλεσμα, όταν είπα έχω 50 ευρώ στο πορτοφόλι μου και δεν θέλω να ζητάω λεφτά τον πατέρα μου γιατί είμαι κοντζά μαντράχαλος 26-27 χρονών. Τι θα κάνω, και λέω ας φτιάξω τουλάχιστον το σπίτι μου, ας μην βγαίνουμε έξω, ας μην χαλάμε λεφτά, ας μην διάφορα. Κάνοντας βούλες, αρχίζοντας να φτιάχνω το υπόγειο, συνειδητοποιώ ότι έχω αγοράσει 5.000 ευρώ πλάνους, 3.000 ευρώ σιλικόνες, τα οποία δεν εξαργυρώνονται. Και απλά τα είχα πάρει για να έχω ένα από το καθένα, όλα τα διαφορετικά. Και κάπως από αυτά έχω ψαρέψει, σχεδόν με πάρα πολλά από αυτά έχω βγάλει ψάρια, αλλά δεν έχει ιδιαίτερο νόημα, ρε παιδί μου, όλο αυτό. Δηλαδή, αν με ρωτούσες κάποια στιγμή, είχα αποφασίσει ότι θα πάρω ένα πλάνο να έχω να ψαρεύω και επειδή μου άρεσε ένας πάρα πολύ, θα βρω σίγουρα κάποιον κάπου εδώ. Βασικά, να το ναι, αυτός εδώ. Είναι Mega Bass Tupper, το χρώμα το ροζ με το χρυσό. Είχα πάρει στα 120 γραμμάρια μόνο, ένα ενδεικτικό νούμερο, 960 ευρώ πλάνους. Ένα πλάνο, ένα μοντέλο. Και θυμάμαι την παραγγελία, ήταν 970 για την ακρίβεια. Και το θυμάμαι γιατί βασικά δυστυχώς όταν ψαρεύαμε ειδικά στα βαθιά, τώρα μιλάμε πριν δεκαετία όλο αυτό, έτσι. Μπορεί και παραπάνω. Όταν ψαρεύαμε στα βαθιά, υπήρχαν μέρες που μου είχαν χτυπήσει 5 τόνοι και τους είχα χάσει. Οπότε έχανα 5 πλάνους σε μια μέρα. Και όταν έκανα 25 ευρώ, είναι λογικό, δηλαδή σε 10 ψαρέματα, 15-20, κάποια θα τα χαλούσαν τα ψάρια, άλλα θα τα τρώγαν οι τόνοι. Ήταν λογικό το νούμερο να τα παίρνεις όλα μαζί και να μην αισθάνεσαι ότι έχεις κάποιες ελλείψεις. Αυτή ήταν δηλαδή η ιστορία του. Και πάρα πολλά πλανάκια που δεν έχουν έρθει καν Ελλάδα. Κάποια ήταν για δοκιμές. Εντάξει. Διάφορα τώρα. Θα σας τα δείξω. Και έχω και πλανάκια που είναι ανέγκυχτα. Είναι μέσα στο κουτί τους.
η παλιή Planet Jigging. Με αυτόν έχω πιάσει 36 κιλά μαγιάτικο πριν 20 χρόνια. Και τον βάφαμε μετά με λίγο μανό για να μην χαλάσει, γιατί τα μαγιάτικα δαγκώνει να δεις πάντα στο κεφάλι. Δεν έφευγε από ένα μαγιάτικο, έφευγε από διάφορες δαγκώνες μαγιάτικων και μόνο το κεφάλι χαλούσε. Τα υπόλοιπα δεν το χαλούσανε το... Θα βάλω δεξιά τους πλάνους jigging. Τώρα να βάλω στο κουτί εδώ πάνω, γιατί... Λένε πολλοί ότι ξέρεις, το slow ή το jigging ξεκίνησε στην Ιαπωνία, αλλά από παλιά, ρε παιδί μου, οι Έλληνες, οι ψαράδες σε καΐκια, όπως εμένα ο θείος μου ήταν σε καΐκι πριν πολλά χρόνια, έχω και ένα χάρτη πάνω να σου δείξω, εντυπωσιακό, με βάθη που χαρτογραφήθηκαν τα βάθη το 1880. Φαντάσου τώρα πώς το 1880 χαρτογραφείς μια περιοχή. Και τι κάνανε οι άνθρωποι τότε? Προφανώς με αζιμούθια, με διάφορα τέλος πάντων τέτοια που κάνανε, με αυτό το σύστημα που είχαν με το τρίγωνο, ρε παιδί μου, που μετρούσαν περίπου βρίσκονται, που βγάζανε στίγμα, θα το δεις και στο χάρτη. Πηγαίναμε και κατεβάζανε ένα σκηνή με μια πέτρα και λέγανε πόσο περίπου είναι, μετρούσαμε το χέρι. 1, 2, 3, 4. Και οπότε είχαν πολύ λίγες πληροφορίες για τα βάθη της Μεσογείου, ας πούμε. Παιδιά, αυτός είναι ο χάρτης. Τα βάθη είναι του 1883. Βέβαια, ο χάρτης είναι φτιαγμένος το 66. Και ήταν ένας τρόπος πλοήγησης. Με αυτόν δηλαδή ο θείος μου τότε έβγαζε, φαίνονται κυμολιβιές, έβγαζε πορείες. Και τα βάθη τότε που λέγαμε, αν δείτε, είναι πολύ λίγες οι πληροφορίες για τα βάθη. Εννοείται τα περισσότερα είναι λάθος, μη σου πω σχεδόν όλα. Και αν δει κάποιος εδώ ένα σκάφος που ξεκίνησε από την Αλεξάνδρεια και πήγαινε προς την Κύπρο, έχει γράψει κάποιες πληροφορίες εδώ, στην πορεία του. Ξαναλέω, εννοείται λάθος. Και σε κάποια σημεία που ίσως κάποιο σκάφος καθόταν ή καθόταν, έκανε μερικές μετρήσεις ίσως παραπάνω. Αλλά όλα είναι πορείες καραβιών. Δεν ξέρω, φαίνεται είναι και μεγάλος ο χάρτης. Αν είχε κανείς καμιά πληροφορία το πώς κοστολογούνται αυτά τα πράγματα και αυτά, μας γράψει στα σχόλια. Θα με ενδιέφερε έτσι για την ιστορία. Εγώ το έχω διακοσμήσει εδώ. Να ονειρεύομαι ταξίδια. Αυτή λοιπόν η οικογένειά μας αυτή, ο ένας από τους δύο θείους μου, στην ουσία παππούδες, παιδί μου, θείους, δούλευαν και οι δύο τώρα καλή τους ώρα έχουν φύγει. Ο ένας δούλευε σε καΐκια, ο άλλος ήταν καπετάνιος. Αυτός λοιπόν που δούλευε στα καΐκια και ο καπετάνιος, λένε ότι σε εκείνη την εποχή που τα ψάρια ήταν και σε πολύ μεγάλη αυθονία, πηγαίνανε και βάζανε, όταν σταματούσε το καράβι ή το καΐκι, είχανε τέτοια τεχνητά, όπως είναι αυτό εδώ, και το λέγανε το ψάρεμα αυτό βήρα μόλα. Δηλαδή, βήρα τράβα και μόλα άφησε. Αυτή ήταν η ιστορία. Και το κάνανε τώρα, μιλάμε εποχές το 80, μπορεί και πιο πριν, ξέρω εγώ, έτσι. Και κάνανε αυτό που λέμε εμείς jigging, δηλαδή το jigging που νομίζω στα ιαπωνικά σημαίνει χορεύω, jigging. Δηλαδή επειδή έχεις προφανώς ένα ρυθμό, κάτι τέτοιο. Είχαν κάνει, λέγανε αυτοί τότε το βήρα μόλα, δηλαδή τράβα, άφησε και έκαναν αυτό, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Ένα πλανάκι χειροποίητο, το βάφανε σε χρώμα σαρδέλας ή κάτι τέτοιο και προφανώς, στο πόσο εύκολο ήταν να πιάσει ένα ψάρι εκείνη την εποχή, αν καμιά φορά βλέπεις ότι πάνε και κάποια ψάρια που είναι υποτίθεται πολύ πιο έξυπνα, πολύ πιο πονηρεμένα και πάνε στο οτιδήποτε, με σκέτο αγκίστη θα μπορούσε να ψαρέψεις.
Και η πραγματική ποσότητα των πλάνων, Αντρέα, είναι στη θάλασσα, έτσι. Αυτό που έχω χρησιμοποιήσει. Δηλαδή, ενδεικτικά, για να καταλάβεις, αν σκεφτείς ότι από αυτόν τον πλάνο που είχα πάρει τα 970 ευρώ, δεν έχω καν αρκετούς εδώ πέρα. Μην κοιτάς τώρα που σαν Γιώργος θέλω να ψαρεύω πολλά πράγματα και θέλω να έχω μια άποψη. Σε κάθε φάση της ζωής σου είσαι διαφορετικά. Τώρα, όταν είχα ξεκινήσει τα ψαρέματα, έπαιρνα από αυτούς τους πλάνους που δούλευα από 3 πάντα. Έλεγα, γιατί θέλω ρε παιδί μου να ξέρω τι γίνεται μέσα στη μέρα, ας πούμε. Οπότε δεν θέλω να κάθομαι να δοκιμάσω ποιος πλάνος δουλεύει, άμα μου αρέσει, τι γίνεται. Οπότε δούλευα ένα πλάνο που ήξερα ότι τον έχω βρει τέλεια στο δούλευμά του, μου χτυπάνε τα ψάρια κτλ. Και μετά, όταν έβλεπα ότι είναι πάρα πολύ καλή ημέρα και τζιμπούσαν πολύ τα ψάρια, έλεγα, να τα ψάρια. Πιάνω με τη μία ψάρι που με το που κατεβάζω με τον πλάνο το αγαπημένο μου, για να βάλω και το καινούργιο να δοκιμάσω. Κατέβαζα το καινούργιο, δεν έπαιρνα. Κατέβαζα ένα άλλο καινούργιο, έπαιρνα. Μετά έλεγα, μήπως να το χτυπήσω γρήγορα, αλλά άμα μου το παίρνω στο κατέβασμα τα ψάρια, προφανώς εκείνη τη στιγμή δεν έκανα κάτι λάθος εγώ. Ήταν ίσως θέμα του πλάνου, ίσως θέμα της ημέρας. Αυτή, παιδιά, εδώ η θήκη που έχω, που βγάζω εδώ τους 400 πλάνους και τους 500, 700 τα λοιπά, είναι η πιο ακριβή θήκη που έχω αγοράσει, που βγαίνει στα 90 ευρώ, δερμάτινη. Δεν έχει πάθει τίποτα, την έχω στα νεράκια σε αυτά και την κουβαλάω, είναι τρομερή. Αλλά άμα σκεφτείς ότι μέσα είχε σχεδόν όλους αυτούς τους πλάνους, τους 400-500 που ο καθένας κάνει μέσο όρο 50 ευρώ, είναι πάρα πολύ φθηνή θήκη. Από τις πιο φθηνές θήκες που έχω αγοράσει στην αναλογία αυτού του πράγματος του υλικού που κουβαλάει το κόστος και στην ποιότητα που είναι. Τρομερή. Την έχω καταχαρεί. Οπότε είμαστε νομίζω έτοιμοι, παιδιά. Τα απλώσαμε όλα πλέον. Λοιπόν, βλέποντας εδώ τα τεχνητά μου που έχω πάρει ανά τα χρόνια, πέρα ότι θυμάμαι διάφορες εμπειρίες και πολλά πράγματα, για παράδειγμα, ένα από τα πράγματα που θυμάμαι και βλέπω, τεχνητά τα οποία φτιάχναμε μόνοι μας. Με αυτά τα σταρώναμε, τους φτιάχναμε καλούπι, ήθελε τρομερή δουλειά και προφανώς δεν ήξερες ποτέ αν θα είναι το ίδιο. Και όταν μπαίνεις στη θάλασσα, το να φτιάξεις ένα τεχνητό και να αφιερώσεις πόσες ώρες και εν τέλει να μην ξέρεις αν δουλεύει σωστά, νομίζω ότι εν τέλει αυτό το εγχείρημα δεν μου άρεσε πολύ. Το χρησιμοποιούσα μόνο όταν πήγαινα μια εβδομάδα διακοπές, είχαμε πιάσει ήδη τα ψάρια μας, οπότε λες δεν χρειάζομαι παραπάνω ψάρια. Και έβαζα λοιπόν να δουλέψω ένα πλάνο που έφτιαχνα μόνος μου για να πετύχω να πιάσω ένα ψάρι ή κάτι τέτοιο με διαφορετικό χρώμα, με το δικό μου εγχείρημα τέλος πάντων. Αλλά εν τέλει δεν το υιοθέτησα, όχι γιατί δεν είναι εμπορικό. Εμένα πάντα μου αρέσει και ο κόσμος που μιλάω με διάφορα παιδιά μου λέει φτιάχνω ζώα και φτιάχνω πλάνους, πολύ καλά το κάνεις και εγώ το ίδιο έκανα παλιά. Δεν το κατακρίνω εννοείται. Απλά ρε παιδί μου, πλέον έχω δει ότι όταν αφιερώνεις μία μέρα στη θάλασσα, έχουμε δώσει τόσες χιλιάδες ευρώ που τα ψάρια όταν τα αγοράζαμε. Θα μας έφυγαν πιο φτηνά που τρώμε. Οπότε γενικά νομίζω ότι θες να δουλέψεις κάτι που να είσαι σίγουρος ότι δουλεύει εκείνη τη στιγμή. Και έτσι, αν παρατηρήσεις και όλοι μου τους πλάνους, έχουν πάρα πολλά ίδια μοντέλα. Η Megabass, η κατάπερα, ας πούμε, άμα δεις εδώ πέρα, είναι άπειρη. Αυτή εδώ ήταν που φτιάχναμε εμείς, παρόμοιοι, δεν ήταν άσχημα, απλά δεν μπορείς να τους βάλεις, δεν μπορείς να βάλεις τους πλάνους αυτούς ρητίνη, γιατί τους χαλάει. Αυτοί εδώ είναι παλιοί δικοί μου που μου τους φτιάχνει ένας φίλος, μου τους ανακατασκευάζει και πάρα πολύ Megabass. Όταν λέμε πολύ. Δηλαδή, όπου και να κοιτάξεις, είναι Megabass εδώ πέρα. Αυτός είναι 150 στο πάμε. 90. Αυτό όπως είπα και πριν σε βοηθάει γενικά να μάθεις επειδή μου πώς δουλεύει η μέρα, γιατί ήξερα εγώ τώρα με αυτόν τον πλάνο ότι ό,τι ψάρι υπάρχει, αν είναι καλή μέρα, θα μπορέσω να το πιάσω. Γιατί και ξέρω να το δουλεύω τον πλάνο
και μου δούλευε όμορφα στα ρεύματα, σε όλες τις συνθήκες μπορούσα να δω ρε παιδί μου τι γίνεται μέσα στη μέρα. Με αποτέλεσμα να μπορείς να έχεις την ευκαιρία να δοκιμάσεις κάτι καινούργιο σε δεύτερο χρόνο. Δηλαδή, έβαζα αυτόν, έβλεπα ότι τα ψάρια τρώνε σαν τρελά, λέω ωραία, κάτσε να δοκιμάσουμε αυτόν εδώ για παράδειγμα. Τον έριχνα, δεν τον πέραν στο κατέβασμα τα ψάρια. Δούλευα γρήγορα, το πέρανε μετά. Το ξανακατέβασμα δεν ξαναπέρνε ψάρι. Ξανακατέβαζε μέγαμπας, χτυπούσε ψάρι. Και έτσι έβλεπες, ας το πούμε σε εισαγωγικά δυστυχώς, στα πολλά χτυπήματα των ψαριών, τι γίνεται με τους πλάνους. Ποιοι δουλεύουν καλά, ποιοι όχι. Κάτι το οποίο προσπαθώ και εγώ να το κάνω για εσάς, παιδιά. Πάντα με γνώμονα, όχι να σας δείξω τι να αγοράσετε και να αγοράσετε, με κάτι το οποίο να περάσετε το χρόνο σας ευχάριστα στη θάλασσα, όπως περνάω και εγώ το χρόνο μου ευχάριστα στη θάλασσα. Με ένα τεχνητό που το χαίρομαι. Και γι' αυτό και βλέπετε και δείχνω συγκεκριμένα. Μπορεί να έχω πιάσει 500 ψάρια με αυτό το πλάνο, έτσι. Πάρα πολλά ψάρια έχω πιάσει με αυτό το πλάνο. Γι' αυτό έχει χάσει και το χρώμα, να σου το δείξω, είναι γκρι. Αλλά γκρι έχει γίνει, είναι ροζ κανονικά, έντονο ροζ. Δεν ξέρω αν έχω κάποιο καινούριο εδώ. Αλλά ήταν ένας πλάνος που τώρα πλέον δεν το βρίσκει κάποιος. Οπότε δεν πρέπει κανονικά να το πώς ήταν. Πιο παλιά. Αλλά από τις τήρες και αυτός έχει πιάσει πολλές τήρες. Ο πλάνος δεν το βρίσκουμε πλέον. Οπότε δεν θέλω εγώ να σας δείχνω πράγματα τα οποία δεν θα μπορείτε να τα βρείτε να περάσετε όμορφα το χρόνο σας. Βέβαια, εγώ έχω περάσει πάρα πολύ ωραία ψαρεύοντας τήρες με αυτά και ροφούς. Αν και η πλάνα δεν είναι τόσο για μαύρα, αλλά αυτή ήταν τρομερή. Όπως ένας από τους αγαπημένους πλάνους που εδώ, αν σας το δείξω, δεν θα το αναγνωρίσετε. Είναι αυτός εδώ, τον έχετε δει σε όλα μου τα βίντεο. Αυτός είναι ξαναβαμμένος. Δεν τον έχουμε φτιάξει εμείς. Είναι ο. Ας το δείξω εδώ σε ένα. Είναι ο κλασικός XS, απλά σε 120 γραμμάρια, που μου τις είχαν φάει τα ψάρια. Ένας πλάνος που βγάζει η εταιρεία μία φορά το χρόνο, κάποια γραμμάρια, δηλαδή φέτος είχαμε 150, πέρυσι 180, τώρα λογικά θα βγουν 120, η XS ή 100, δεν θυμάμαι πόσο γραμμάρια. Και παιδιά, εγώ προσπαθώ και παίρνω καμία δεκαριά κάθε φορά που έρχονται, γιατί μπορεί να παραγγείλουν πάρα πολλούς, αλλά δεν έρχονται. Δηλαδή, μπορεί να παραγγείλουν 80 και να μου έρθουν 30-40. Δεν έρχονται για πολύ μεγάλη ποσότητα. Οπότε, τεχνητά που κάποιος του αρέσει και δουλεύουν, καλό είναι γενικά, θεωρώ, να παίρνει κάποια παραπάνω και αξίζει. Δηλαδή, δεν αξίζει να πάρεις 10 διαφορετικούς για μένα. Ωραία είναι και η ποικιλία, ωραία να τους βλέπεις έτσι. Αλλά στην ουσία είναι αυτοί που αγαπάς και δουλεύεις περισσότερο, που σου φέρνουν και τα αποτελέσματα. Και να δοκιμάσεις μέσα στη μέρα τι γίνεται, πάμε, και να δοκιμάσεις ένα καινούργιο πλάνο σε δεύτερο χρόνο. Βέβαια, άμα δεις εδώ, έχω και αγάπη στα tungsten τώρα, πάρα πολύ. Δηλαδή, έχω πάρα πολλά tungsten. Παλιά, θυμάμαι μια μέρα που είχα πάει ένα μακρινό ταξίδι, διήμερο, και είχα πιάσει. Είχαμε τότε αυτούς τους πλάνους, είναι jigging, 90 γραμμάρια, δεν τους έπαιρνε κανείς τότε. Και είχα βρει αυτόν και το δούλευα στα φαγγρία και δούλευε εξαιρετικά σε light slow. Light slow έκανα με ένα καλά με τα rubber τότε, φαντάσου. 1,2 τέτοια. Φοβερή εμπειρία γενικά. Και μετά, όταν είχα ξαναπάει στα 60-65 μέτρα, σου χτυπούσαν τέλεια ψάρια. Δηλαδή, φαγγρία 5 κιλά, φαγγρία όχι τσαούσια. Τα οποία τρώγανε ένα σποσά τρελά, δεν ξέρω να το εξηγήσω κάπως αλλιώς. Μοναδική εμπειρία αυτά που είχα ζήσει σε τόσο ρηχά νερά με μικρούς πλάνους. Και κάποια στιγμή, ενώ τα έβλεπα τα ψάρια, δεν τσιμπούσανε. Και πάω μετά από κάποιες μέρες και έβαζα πλάνους όπως είναι αυτός στα 100 γραμμάρια, που είναι πολύ μεγαλύτερη διαφορά σε μέγεθος. Και ενώ αυτόν τον είχα δοκιμάσει, μου δούλευε πολύ καλά, στους μεγάλους έπαιρνα πιο πολλά ψάρια τότε. Καλά και τώρα, απλά θέλω να πω οι εμπειρίες μου στο ότι, που το έχω τονίσει πολλές φορές, έχεις ένα σετ που δουλεύει μέχρι 120 γραμμάρια, 150. Είναι πολύ σημαντικό να δοκιμάσεις έντονα χρώματα, φυσικά χρώματα, μεγάλους πλάνους, μικρούς πλάνους. Και από όταν βρήκα το tungsten σαν υλικό, έχω εντυπωσιαστεί, γιατί ρε παιδί μου, όπως και να το κάνεις, όταν παίρνεις ένα πλανάκι το οποίο είναι 100 γραμμάρια αυτό εδώ και είναι, δεν ξέρω πώς να το δείξω, δηλαδή είναι 2,5 εκατοστά, ξέρω εγώ πώς είναι. Είναι εντυπωσιακό να μπορείς να δοκιμάσεις κάτι τόσο μικρό σε ένα ψάρι το οποίο μπορεί να είναι πολύ πονηρεμένο, σε μια μέρα που δεν δουλεύει όπως πρέπει κτλ. Τώρα, εγώ θέλω να τα κάνω λίγο τώρα μια τακτοποίηση εδώ, να τα βάλω, να τα χωρίσω λίγο σε κατηγορίες. Ναι, τι να σας πω παιδιά τώρα. Ωραία πλάνη, παλιή, διαλυμένη. Και άλλη.
Ξέστα. Ωραία πλάνη. Queen δούλευα πολύ. Απλά τώρα δεν βλέπετε πολλούς γιατί όταν τα δούλευα αυτά, αρκετά τεχνητά από αυτά που βλέπετε εδώ, όπως και BG Grey, τρομερή πλάνη, κάποια δεν τα βρίσκεις πλέον και είχα 10 ξέρω, μου τα παίρνανε τόνοι. Άλλα μου σκαλώνανε, άλλα τύχαινε και ένας βλάχος και μου τα κόβε. Και μετά αν αποφασίσεις να μην το αντικαταστήσεις, δεν το βλέπεις στην γάμα του εδώ πέρα. Πλέον δουλεύουμε πολύ jig, Tana jig, CB1, Megabass πλέον, ενώ έχω που καμιά 50 δεν υπάρχουν, είχα καμιά εκατοστή. Και αυτά είναι αυτά που προτιμώ πλέον. Κοίτα κάτι, αυτό το τεχνητάκι είναι νομίζω 70 γραμμάρια 65. Εποχές jigging και ήταν από τους πολύ μικρούς πλάνους που παίρναμε. Και είχα ψάρευα με τον πατέρα μου δίπλα-δίπλα και μπορεί να το ψάρευα το 65 γραμμάρια στα 80 μέτρα με παιδίο, παιδιόμιση. Μία φορά είχα βγάλει μια συναγρίδα 6 κιλά με αυτό, μία φορά. Και είχα βγάλει και πάρα πολλές δάσκες, κάποιες καθάρια. Αλλά μιλάμε τώρα, εγώ τώρα είμαι 33. Το slow jigging πρέπει να ξεκίνησε περίπου όταν ήμουνα στα 21 μου, 20. Είχε αρχίσει η ιδέα αφού έγραφε τότε σε μια σελίδα. Λεγόταν ένας κύριος Αντρέας Ντενάρντο, αν θυμάμαι καλά, ο οποίος έλεγε ότι έρχονται αυτή η τεχνική από Ιαπωνία, δεν είχαν έρθει καν καλάμια στην Ελλάδα. Και όταν είχαν έρθει τα πρώτα καλάμια στην Ελλάδα, είχα ζητήσει σε ένα μαγαζί ένα καλάμι τότε και λέω, έμαθα ότι τα καλά καλάμια κάνουν από 205 ευρώ και πάνω, τα αξιόλογα, τα τεχνητά καλάμια του slow. Εμένα ο πατέρας μου έλεγε, μέχρι 80 ευρώ, σας κοροϊδεύουνε, σας κλέβουνε, πάνε να σου πάρουν τα λεφτά. Εγώ δεν πίστευα ακριβώς έτσι, αλλά τέλος πάντων ήταν και μια θεωρία ότι δεν χρειάζεται τόσο πολλά εργαλεία και τόσο ακριβά εργαλεία για να πιάσει ένα καλό ψάρι. Και μαζεύω σε ένα κουμπαρά, μπορεί να έχει και πάνω κάπου, να λέει καλάμι Γιώργου. 300 ευρώ τότε. Τα έβαζα στην πόρτα, έλεγα όποιος μπαίνει βγαίνει, θα αφήνει κάνα 2 ευρώ, να πάω πάρω καλάμι. Και μαζεύω 300 ευρώ. Και παίρνω ένα καλάμι, το οποίο το καλάμι μου δώσανε ήταν καμία σχέση με slow. Στεναχωρημένος τότε πάρα πολύ εγώ που δεν είχα το καλάμι του slow που έπρεπε γιατί δεν μπορούσα να πιάσω ένα ψάρι. Μετά από κάνα μήνα-δύο είχαν έρθει τα καλάμια στην Ελλάδα, σχεδόν όλα τα μαγαζιά είχαν πάρει από 1-2 και τότε μου κάναν δώρο ένα καλάμι τέτοιο, γιατί από τη στεναχώρια μου που πήγαινα, είχα πατέρες ψάρων, δεν είχα πιάσει τίποτα και έλεγα έδωσα 300 ευρώ, ο πατέρας μου λίγες κορεδεύω, είχε επιβεβαιωθεί και όλο το σενάριο. Και μόλις πήρα το πρώτο καλάμι slow, παιδιά, είχα πιάσει τα πιο ωραία ψάρια της ζωής μου τότε. Είχα πιάσει ένα φαγκρί 6 κιλά εδώ δίπλα στο σπίτι μπροστά, που εγώ φανταζόταν όνειρο για μένα. Πιάνα 2 κιλό φαγκρί και χοροπηδούσα πάνω στη βάρκα. Γενικά είχα πιάσει τρομερά ψάρια. Είχα πιάσει κάτι βλάχους από τις αρχές τεχνικής. Καμία σχέση με τώρα. Πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα έχουν γίνει τώρα. Βέβαια, αν με ρωτάς, μετά από τόσο καιρό και τόσες εμπειρίες, εμένα μου φαίνεται πιο εύκολο να πιάσω ένα ψάρι από τότε. Βέβαια, αυτό είναι νομίζω κομμάτι της εξέλιξης. Δηλαδή, κάθε άνθρωπος εξελίσσεται. Δηλαδή, και εγώ έχω εξελιχθεί, έχω γίνει καλύτερος. Βέβαια, αναλογικά, ένας Γιώργος που ξεκινούσε τότε με τις γνώσεις που είχε τότε, τώρα είναι πιο δύσκολο να πιάσει ψάρια. Βέβαια, υπάρχει και η γνώση αν θες να τη βρεις και θες να ασχοληθείς να τη μάθεις. Από ανθρώπους, δηλαδή, βλέπεις, από βιντεάκια, από κάποιους που δεν ντρέπονται να πούν τα μυστικά τους, δεν ντρέπονται, δεν κρύβουν τα μυστικά που έχουν ή θέλουν να δουν. Και εγώ πιστεύω ότι μέσα από όλα αυτά. Γιατί πολλοί κόσμοι μου λέει, γιατί δείχνεις ότι αυτός ο πλάνος είναι καλός. Ή αντίστοιχα, ο συνεταιρός μου στο μαγαζί, ο Μιχάλης, μπορεί να μου πει, γιατί έδειξε αυτό το πλάνο της αρέσει, αφού δεν έχουμε να πουλήσουμε. Δεν έχει να κάνει αυτό, ρε παιδιά. Έχει να κάνει η αγάπη στο τέλος που έχουμε όλοι για τη θάλασσα και τη διαδικασία. Που όταν περνάμε καλά μέσα σε αυτό, νομίζω ότι σε κάνει να το σέβεσαι και περισσότερο. Να θες να αφήσεις κάτι και στον επόμενο, να χαρεί και ο άλλος. Όταν διαθέτεις περιουσίες, ψάχνεις να βρεις ποιος δεν κοροϊδεύει, που είναι τα μυστικά. Όταν εν τέλει μέσα από αυτή την ίντριγα καταλήξεις θες πιάσεις ένα ψάρι, θες να πιάσεις 20 ψάρια, ας πούμε, και να ικανοποιήσεις τον εαυτό σου με την ποσότητα. Και όχι με τα όμορφα συναισθήματα. Εγώ κάπως έτσι το σκέφτομαι δηλαδή. Δεν ξέρω αν σωστό ή λάθος, αλλά αυτό υποστηρίζω εγώ. Σίγουρα θα υπάρχουν πολλές διαφορετικές απόψεις. Να σας δείξω τώρα τι άλλο να σας δείξω. Να σας δείξω αυτό εδώ, που είναι ένα τεχνητάκι
από πολύ παλιά, μπορεί να είναι πλάνος του 90. Το είχαν στα καΐκια τότε που λέγαμε τα βύρα μόλα. Βύρα το ρίχνανε κάτω με μια σαλαγιά και κάνανε πάνω κάτω έτσι με το χέρι και πιάνανε τα ψάρια με το χέρι με 180 πιτονιές και τέτοια. Πολλά τεχνητά τέτοια του jigging για κοσάρια, τα δουλεύω με κάτι χοντροκάλαμα 30-50 λίμπρες και πιάνα μαγιάτικα. Φαίνονται τα μαγιάτικα πάνω στο, πάντα κοντά στο κεφάλι, το που έλεγα και πριν, εδώ. Πολλά μαγιάτικα στην εποχή του jigging. Αυτό ήταν από τους αγαπημένους πλάνους. Butterfly Shimano. Αυτή που είναι ο αγαπημένος με εδώ. Να ο αγαπημένος. Κάτσε γιατί πιάστηκα. Να ο αγαπημένος μου. Αυτόν είχα πιάσει γύρω στα 13-14 μαγιάτικο 36 κιλά τότε. Και είχα πει την πατέρα μου, του λέω, θα το ελευθερώσουμε γιατί πιάναμε τότε παιδιά 1 έως 3 μαγιάτικα τη μέρα και φεύγαμε αμέσως. Ο καταψύκτης γεμάτος μαγιάτικα. Και εντάξει, μπορείς να πεις, παιδί μου, έχω δώσει τόσα λεφτά να. Μου έλεγε ο πατέρας μου, σκέφτομαι να δώσουμε κανένα ψάρι. Και του λέω, όχι βέβαια. Δεν θα γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί να το κάνουμε. Καλύτερα να μπορώ στο ψάρι μου. Και του λέω, το μαγιάτικο αυτό μεγάλο να το ελευθερώσουμε. Έτσι δεν τα τρώγαμε τόσα πολλά μαγιάτικα. Έχουμε την κατάψυξη. Σε όποιον δίνα μας λέγανε πάλι μαγιάτικο. Οπότε λέω, κρίμα είναι και δεν μ' άφησε ο πατέρας να το ελευθερώσει. Βέβαια, μετά που πήρα τα ενία μόνος μου, έκανα και εγώ τα δικά μου. Έκανα ότι ήθελα να περάσω καλά. Και αν κάποιος θέλει να κάνει μοντέρνο jigging, παιδιά, από τα καλύτερα, Slide Actor, τη South, ό,τι καλύτερο. Αλλά και πολύ παλιοί τώρα 200 hard τέτοιοι πλάνοι, οι οποίοι τότε τους βάζαμε στα ρεύματα. Κάποιοι δουλεύανε και τέτοιους που ήταν οι Sea Rock, αν τους θυμάται κάποιος τώρα αυτούς. Οι Sea Rock που λέγανε ότι είναι πολύ καλή για συναγρίδες, 300. Εγώ του είχα κάνει και μία τρύπα εδώ και του βάζα αντί για assist πάνω κάτω, του βάζα μόνο εδώ ένα μεγάλο assist με χταποδάκι. Ιδιοκατασκευή κι αυτός. Αυτή ήταν η πλάνη jigging μου, εδώ πέρα. Τι άλλο να σας δείξω, παιδιά, εδώ. Εντάξει, εδώ τώρα είπαμε η light. Γενικά εγώ είμαι πολύ του light slow, πιο πολύ του light. Δηλαδή, από 120 και κάτω μου αρέσει η τεχνική στο κομμάτι του slow πιο πολύ απ' όλα. Είναι και πολύ πλάνα εδώ που θα δείτε που ίσως δεν έχεις ξαναδεί η JLC, τα πλανάκια, που έχουν διάφορους τρόπους. Εντάξει, αυτή είναι από Ιαπωνία κάποιο πλάνο που, εντάξει, όλοι έχουν παραγγείλει από Ιαπωνία και έχουμε κάνει δικές μας και αυτός εδώ ο ιαπωνικός πλάνος είναι. Κάποιοι πλάνοι που μας χαλούσαν και τους βάχαμε με μανό. Ο Θεός και η μοίρα του δηλαδή. Η πλάνη της Mustad που ίσως να μην έχεις ξαναδεί εδώ. Δεν έχω να σας δείξω τέτοιο. Κάποτε που είχαμε ανακαλύψει τις... Αυτές είναι... Να σας ανοίξω να δείτε εδώ πέρα. Αυτές είναι οι γαρίδες της Fish, τις οποίες, παιδιά, αυτό το τεχνητό δούλευε φοβερά με tie rubber αντί για tie rubber. Έβαζες αυτό και το δούλευες με πολύ μαλακές κινήσεις και είχε πάνω μια φουντίτσα εδώ. Ήτανε τρομερό τεχνητό. Είχα πιάσει σχεδόν τα πάντα, ό,τι θες. Και είναι δύο τα οποία τα έχω ξαναβάψει γιατί ήταν διαλυμένα, αλλά δεν ξέρω, το βαρέθηκα λίγο. Δεν μου άρεσε το πολύ σιγά σιγά έτσι αυτό το... Όπως και το tie rubber. Έχω πάρα πολύ tie rubber, αλλά δεν τα ψαρεύω πολύ. Θα σας δείξω μερικούς πλάνους στο Ocean Devil, που δεν τις έχετε δει. Είναι ιδιαίτεροι. Δηλαδή έχουν κάποιες περίεργες γωνίες, δεν ξέρω. Στα 60 γραμμάρια βγάζει και 300 τέτοιους. Τι άλλο να σας δείξω εδώ που μπορεί να μην έχετε δει κάτι ωραίο. Εντάξει, δεν μπορεί να βρεις τα πάντα, ρε παιδί μου, τα πάντα. Ό,τι εταιρεία θες πλάνος υπάρχει εδώ πέρα, σίγουρα. Από πραγματικά τα πάντα. Από Maxell, παλιούς, αυτός δεν θυμάμαι καν, Prégio πρέπει να είναι αυτό. South, Duo, Savage, Herty Rise, Ima, Crazy Ocean, Beat, Xesta, Bass Day, Second Stage, Plani, JLC, Bosles, Palms, Jig, Owner, Y2, Tana Jig. Αυτή δεν θυμάμαι καν τι είναι, παιδιά. Αυτό είσαι και αυτός.
Megabass, Abu Garcia, Underground, MW. Μιλάμε, κοίτα εδώ πόσες εταιρείες έτσι. Zets, πάλι από τις Palms είναι και αυτό. Η Y2, η Y2 εταιρεία, η Hots, έχει πολλές. Y2 είπα πριν, αλλά είναι η Hots η εταιρεία που έχει R2, γιατί έχω και τους R2 και αυτούς εδώ. Gokuspe, τα μικρά τα ξενάκια που μ' άρεσαν πάρα πολύ. Queen, βέβαια αυτός είναι της εταιρείας, δεν θυμάμαι, αλλά Queen είναι και αυτή άλλη εταιρεία τέλος πάντων. Είπαμε owner, CB1 είπαμε, δεν ξέρω αν είπαμε, αλλά θα το πούμε. Πώς λέγονται αυτοί μωρέ, ελάτε. Πού να τα θυμάμαι και εγώ όλα. Sea Falcon πλάνη. Η Z Slow και αυτός μου άρεσε πάρα πολύ πλάνος, πολύ ιδιαίτερος. Είναι γρήγορος πλάνος και μ' άρεσε πάρα πολύ. Να σου πω την αλήθεια, μ' άρεσε στα μουντά χρώματα. Στα φωτεινά δεν με τρελαίνει, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ σε μουντά χρώματα. Και εντάξει, και αγαπημένη πλάνη, παιδιά, όποιος θέλει να ψαρέψει με την κοπέλα του, να δώσει το παιδί του ένα πλάνο να πιάσει ένα ψάρι, ο πλάνος είναι Ran Maru. Απλά τον βάζεις, εγώ τον είχα δοκιμάσει πρώτη φορά κάποτε τότε ρε παιδί μου. Γιατί ήθελα να ψαρέψουν και μου έλεγε η παρέα μου στο σκάφος να κάνω κι εγώ slow, γιατί του έδινα τα ράμπερ ρε παιδί μου και δεν έπιανε ψάρια, έπιανε κανένα 500-600. Οπότε ρε παιδί μου μετά εγώ έπιανα με το slow και έλεγε θέλω κι εγώ slow. Και βλέπω έτσι μια περιγραφή ότι αυτό το πλάνο δουλεύει με απλή ανάκτηση. Ένα πλανάκι το οποίο μπορεί να δουλέψει σωματικά ένα παιδί, ρε παιδί μου. Δηλαδή είναι αστείο το πόσο εύκολα δουλεύει και δουλεύει εξαιρετικά. Τώρα μην σας το κάνω τεράστια ιστορία, αλλά είναι πραγματικά απίστευτος πλάνος. Όποιος θέλει να δουλέψει, μπορείς να καταλάβεις αν σκεφτείς ότι ο ένας κάνει γύρω στα 40 ευρώ με 50, αν δεις πόσους έχω, μπορείς να καταλάβεις αν μου αρέσουν και αυτοί οι Boswells και από εκείνη μεγάλη. Έχω εδώ και έχω και άλλους στα εκεί. Ποιος θα τις φτάξει. Επειδή το tungsten το υλικό, παιδιά, είναι ακριβό υλικό. Είναι ακριβά τα υλικά του για να φτιαχτεί, γιατί λιώνει σε πολύ μεγάλες θερμοκρασίες και είναι πάρα πολύ σκληρό. Επίσης, τα tungsten ψιλοχαλάνε γρήγορα. Γιατί το χαρακτηριστικό είναι ότι δεν μπορεί να κάτσει πάνω στο χρώμα, δεν έχει πόρους. Και με αποτέλεσμα δεν κάθεται το χρώμα πάνω τους όπως πρέπει και χαλάνε πολύ πιο εύκολα από τα υπόλοιπα τεχνητά. Εγώ σε tungsten πλάνους πραγματικά τους λατρεύω, παιδιά, και άμα δείτε εδώ πέρα, αν σκεφτείς ότι όλα αυτά ο πιο φτηνός πρέπει να έχει κανένα 30-40. Ο πιο φτηνός από αυτούς. Δες πόσους tungsten έχουμε εδώ πέρα. Όλοι αυτοί εδώ είναι tungsten, αυτός είναι tungsten, αυτός είναι tungsten. Και οι τελευταίοι καινούργοι tungsten που έχω εντάξει, και η Άσο τρομερός, όποιος του αρέσει να δουλεύει η tungsten τρομερός. Η Άσο και η καινούργη τελευταίο update, το οποίο δεν το έχουμε δείξει ακόμα, αλλά θα το δείτε σύντομα. Η Semi Tungsten της Jig. Πάρα πολύ ωραία πλάνη. Πολύ ωραία, εξαιρετική. Και αυτή είναι tungsten, βέβαια στα 200 γραμμάρια 65 ευρώ. Και περνάει ο τόνος και αφήνω, ξέρω εγώ, ένα Boswells 52 ευρώ μαζί με τα αγκιστράκια του γύρω στα 60. Το αφήνεις, περνάει ο τόνος, πρώτη ριξιά, στα κόβει. Και λέω, δεν έριχνα καλύτερα, δεν πήγαινα στα μπουζούκια να ανοίξω ένα μπουκάλι, να το παίξω και λίγο, ξέρεις, ιστορία. Ρε. Παρά να μου τον κόψει ο τόνος και να φύγει ο άτιμος. Εντάξει, προφανώς καλύτερα να είμαι στα θάλασσα για να μου το κόβουν οι τόνοι. Για μένα λέω. Αλλά ναι, είναι ρε παιδί μου, σε πονάει λίγο να μην έχεις καταφέρει καν να το έχεις ψαρέψει το τεχνητό, να το έχεις δώσει 60 ευρώ και να στο κόψει ο κολοτόνος. Α, και αυτό εδώ δεν θυμάμαι ποια εταιρεία είναι. Αυτά τα τεχνητά ήταν για σπάθες, παιδιά. Αυτό το τεχνητάκι. Έτσι είναι άλλη εταιρεία. Και Major Craft βλέπω εδώ πέρα πλανάκια. Που δεν το είπαμε πριν.
Τουλάχιστον δεν ξέρω αν βλέπω άλλο τάγκστεν εδώ πέρα πλάνο. Μπράβο. Δεν έχω κάτι άλλο σε τάγκστεν, παιδιά. Μόνο καμιά... Έχω και κάτι πλάνο χάρτη εδώ, κάτι δεν το βλέπω τώρα. Του άρεσε του Μιχάλη, που είναι στο μαγαζί που είμαστε μαζί. Βέβαια αυτός κάνει σαντούφεκο, αλλά τον είχα βάλει και... Να το! Και ήταν ο πλάνος στο μοντέλο. Του άρεσε πάρα πολύ, είναι της χάρτα πλάνος αυτός. Και άρεσε πάρα πολύ του Μιχάλη. Λέει, μα αυτόν ό,τι φακύρι θες πιάνω. Μιλάμε τώρα για σίγουρα δεκαετίες πίσω εποχές, ρε παιδί μου. Τέτοια ιστορία είναι. Και για να δούμε εδώ, άλλο τάγκστεν δεν υπάρχει. Από ό,τι βλέπω. Ωραία. Οπότε, χωρίσαμε τουλάχιστον τις τάγκστεν. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 τάγκστεν. Πριν πόσο λέγαμε ότι μπορεί να κοστολογηθούν αυτά εδώ πέρα. Κανένα 4-5 χιλιάρικα, Κοίταξε, άμα βάλεις 24 τάγκστεν με μέσο όρο έχει ο πιο ακριβώς 65 ευρώ και ο πιο φθηνός 30. Δηλαδή ένα μέσο όρο έκανε 45, πάει. Μια χαρά. Ένα 800 είναι σίγουρα μόνο η τάγκστεν που έχουμε εδώ πέρα. Μη σου βάλω και παραπάνω. Αλλά τέλος πάντων, βάλε 800. Μετά δεν πρέπει να δείξει που είναι το σπίτι. Μην μας κλέψω. Έχουμε τόσα... Θα πάνε στα κοσμήματα. Πιο φθηνό είναι το... Βέβαια αυτά δεν θα είναι και πολύ δύσκολο να τα πάρουνε. Για παράδειγμα τώρα, έχω πλάνο εδώ πέρα. Αυτός εδώ. 1 κιλό. Ξέρεις πόσο κάνει αυτός 1 κιλό? Πρέπει να κάνει νομίζω γύρω στα 70-80 ευρώ. Ο ένας. Και τον έχω πάρει για να πάω να ψαρέψω σε ένα πέσιμο που έχω βρει 740 με 900 μέτρα βάθος. Πολύ έξυπνο. Δεν θέλω να μου το σχολιάσετε αυτό, αλλά δεν ξέρεις ποτέ. Συν ότι μας ήρθε και σήμερα μια ιδέα ψάχνοντας όλα αυτά. Μήπως κάναμε πολύ light κάθε τι στα τόσα μέτρα να δούμε τι μπορεί να πιάσουμε από κάτι περίεργα ψάρια που υπάρχουν και πολύ πολύ μικρά τέτοια. Και να βάζουμε τόσα αγκιστράκια, κάμια 30-40, να το κατεβάσουμε με μικρά δολωμάτα και να δούμε τι θα τσιμπήσει. Να πιάσουμε κάτι, να δούμε τι μπορεί να είναι εκεί και να τρώει. Εντάξει, θα μας τα κόψουν πολλά ψάρια, παιδί μου, δεν λέω, αλλά δεν βαριέσαι, ό,τι είναι. Και έχω κάτι τέτοια τεχνητά, τα πήραμε να τα δοκιμάσουμε στα βαθιά, 500 γραμμάρια, βέβαια ακόμα δεν έχουν πιάσει κάτι. Κάτι τέτοια tuna bomb της Jig, 400 γραμμάρια, πάλι για τα βαθιά. Αλλά ένας τρομερός πλάνος, το οποίο δεν έχουμε, αλλά θα φέρουμε, που δοκίμασα, βέβαια αυτός ο 500 είναι πολύ μεγάλος, αλλά ο Strike σε 440, 340, ειδικά ένα χρώμα που δεν το έχω τώρα γιατί το έχουν κόψει τα άτιμα τα ψάρια. Μιλάμε, έπιανα διπλέτα, μπαλάδες, πολύ ωραία ψάρια, πάρα πολύ ωραία ψάρια, αλλά δεν το έχω τώρα να σου το δείξω. Εδώ από τις πρώτους πλάνους που δοκίμασα στα βαθιά, έχει πάνω του κάποιες δαγκονιές, από τόνους βασικά. Δεν έχει... Είχα πιάσει και ένα μεγάλο μπαλά έτσι γύρω στο 1,5 κιλό με αυτόν κάποτε. Και αυτός έχει πάνω του δαγκονιές από τόνους, από ό,τι βλέπω. Μέγκαμπας να μην συνεχίσουμε να λέμε τώρα εδώ πέρα. Πολύ πράγμα από μέγκαμπας. Αλλά να δω κανένα πλανάκι να έχει πάνω του, ρε παιδί μου, καμιά ιδιαίτερη δαγκονιά, να θυμηθώ καμιά ιστορία. Θα σας δείξω εδώ, τα εντσίκου. Αυτό, παιδιά, Daiwa Pirates. Αυτό ήταν από τα αγαπημένα μου τεχνητά, αυτό το έχουν φάει και οι συναγρέτες και αυτά. Είχα πιάσει αρκετές συναγρέτες με αυτό και φαγγρία και τέτοια. Και γι' αυτό και το έχω και σε πολλά, αν δεις εδώ πέρα, τα πιο πολλά ίδια εντσίκου που είναι τα Pirates που έχω. Όπως και τα Shimano Bottom Ship, αυτά εδώ, τα δούλευα πάρα πολύ. Τα Bottom Ship και τα δούλευα σε 240 γραμμάρια. Και μάλιστα τότε αυτό έκανε 36 ευρώ και λέγαμε πανάκριβο τέχνητο. Αλλά πολύ καλό, δούλευε πάρα πολύ ωραία.
Και είχα βάλει και αυτό. Και αυτό το είχα πάρει και το είχα βάψει με φόσφορο. Και είχα κάνει το πρώτο μου κατέβασμα. Μπορεί να ήμουν 17 χρονών. Και είχα κατεβάσει σε ένα σημείο που ψαρεύω με τον πατέρα μου δίπλα-δίπλα μπαλάδες εδώ μπροστά. Πριν πολλά χρόνια και δεν πιάναμε καν μπαλάδες τότε μεγάλους ποτέ. Και ήταν μια μέρα που είχε 0 ρέμα. Και είχα ένα καλάμι που είχα 360 μέτρα νήμα, 400. Και ρίχναμε ακίνητη και έριξα τρία κατεβάσματα και έπιασε ένα μπαλά, ένα 300, ένα 600 και ένα 700. Και ο πατέρας με την καθή δεν είχε πιάσει ποτέ πάνω από μισό κιλό τότε εκεί, σε αυτά τα μέρη. Και λέγαμε, κοίταξε να δεις, λέμε, που είναι τα ψάρια εκεί πέρα, αλλά δεν τζιμπάνε στα κλασικά πράγματα. Και έτσι σιγά σιγά με τις ερωτήσεις που κάνεις στον εαυτό σου εξελίσσεις τα πράγματα. Που λες, μία από τις εμπνεύσεις μου κάποτε, ρε παιδί μου, έτσι ένας ψαραντουφεκάς που κάναμε, σε έκανα βαρκάρις και είχαν πολύ μεγάλες δυνατότητες, σαν αθλητές να το πω έτσι. Και έβλεπες ψαρούκλες τώρα. Έβλεπα τι ψάρια βγαίνουν στα 20 μέτρα. Ένα κομμάτι, ρε παιδί μου, που για μένα ήταν οι βολές και το ξεκίνησα έτσι, που ίσως έχει χαρακτηριστεί και λίγο το όνομά μου με κάποια το βαθύ ψάρεμα, βολές, με διάφορα, ρε παιδί μου, τέτοια. Γιατί βολές κάνανε πάρα πολλά παιδιά, προφανώς. Είχαμε καλάμι του σορ και έκανα από 18 χρονών με καλάμι που ψάρευα απ' έξω, ψάρευα και από τη βάρκα. Αλλά το να τα βάλεις όλα αυτά σε ένα πλαίσιο και να το φτιάξεις σαν τεχνική, να πεις θέλει αυτό το καλάμι, θέλει το μοτέρ, θέλει κάποια πράγματα, είναι αυτή η συνεχής αναζήτηση και η έμπνευση, ας το πούμε, πώς σου έχει έρθει, τι ζητάς να πιάσεις, πώς θα το τελειοποιήσω όλο αυτό, ρε παιδί μου. Έλεγε λοιπόν τότε αυτός ο ψαραντουφεκάς, όταν έβλεπες και πιάνει ένα ροφό 15 κιλά, ένα δεκάρι, στήρες 5 κιλά, μεγάλες φυρίδες, μαγιάτικα μεγάλα. Πέρα ήταν εντυπωσιακό ότι στα 30 μέτρα λες δεν βλέπω τίποτα και σου φέρνει ένα ροφό 15 κιλά, από πού τον έβγαλες. Έχει εδώ ένα θαλάμι, είναι έτσι. Και καταλάβαινε αυτό που βλέπει στο λιθόμετρο και την από κάτω. Και όταν πιάνει ένα ψάρι του κιλού, φώναζε λοιπόν αυτό και έλεγε ότι δεν το θέλουμε. Εντάξει, αφού είχα κάνει λέει, τη βουτιά, γιατί να μην το πιάσω, λέει το ψάρι του κιλού. Δεν το θέλουμε, λέει. Γιατί αυτό το πράγμα μας κάνει κακούς ψαράδες. Όταν σταματάς την αναζήτησή σου στα μικρά ψάρια, αυτό που λέει και κάποιες φορές με τις μπαλάδες του κιλού, που λέμε μπαλάδες του κιλού, πάμε να φύγουμε. Δεν είναι ότι είμαστε άπλιστοι ή δεν τα θέλουμε τα ψάρια, γιατί αποτιμάμε. Αλλά αν δεν ψάξεις, πάντα κυνηγάς το μεγαλύτερο, το μεγαλύτερο τρόπο, δεν έρχεσαι στην εξέλιξη. Δεν στοχεύεις στην εξέλιξη, γίνεσαι χειρότερος. Πιάνεις μπαλάδες μισόκιλους και κάθεσαι εκεί πέρα να τους πιάσεις όσο μπορείς. Δεν έχει νόημα. Να θες να πιάσεις δύο, να φας με το κορίτσι σου, ρίχνεις μία, πιάνεις δύο, όλα καλά. Αλλά για να γίνεις καλός, θέλεις πάντα να πας από αυτό που έχεις καταφέρει το παραπάνω. Έχεις πιάσει ένα βλάχο 30 κιλά, δεν μας νοιάζουν 30 και κάτω. Όχι ένα, εντάξει, μπορεί να έχεις πιάσει 2-3 για να πεις ότι το κατέκτησα, δεν ήταν ένα τυχαίο γεγονός. Αλλά έχεις πιάσει εκεί, δεν μας νοιάζουν τα πιο μικρά ψάρια. Πάμε στο μεγαλύτερο. Και έτσι θεωρώ ότι έχω καταφέρει και έχω εξελίξει κάποια πράγματα. Από τις καθετές, δεν ήθελα να πιάνω μπαλάδες του κιλού, ήθελα να πιάνω δίκυλους. Ήθελα να πάρω 2,5. Τώρα πάμε για τον 3,5 στόχο έχουμε. Μπαλάδες, παύλα, μουσμούγια, παύλα. Να μην είμαστε. Ρε παιδί μου, για το κάθε εξής υπάρχει τα τοπονύμια. Το έχω πει πολλές φορές στα βίντεο. Αλλά θυμάμαι, εγώ όταν σπουδάζα στο φυσικό στο Ηράκλειο τότε, με πήγαινε ένας βιολόγος καθηγητής, με τον οποίο και αυτός με έχει βοηθήσει στην εξέλιξή μου όσο ανά τα χρόνια. Με έχει εμπνεύσει σε κάποια πράγματα. Τότε μου έλεγε, ρε παιδί μου, επειδή και αυτός ψάρευε και ήξερα ψάρεμα, είχαμε πάει και πολλές φορές μαζί, όπως πηγαίναμε στο Ηράκλειο, μου λέει, τι έκανες από το ψάρεψες? Λέω, ναι, ψάρεψα, λέω, Πέτρο. Έπιασα ένα ροφό. Και θυμάμαι και μου λέει, τι είναι ροφός? Ρε Πέτρο, του λέω, αφού ξέρεις τι είναι ροφός. Μου λέει, δεν ξέρω τι είναι ροφός. Έλα ρε Πέτρο, τι είναι ροφός? Μου λέει, εμείς στο χωριό μου ροφό λέμε τη στήρα. Δεν γίνεται, του λέω, Πέτρο, αυτό. Μην τέτοιο. Μου λέει, σε κάθε μέρος στον κόσμο λένε το κάθε ψάρι διαφορετικά. Θα μάθεις τα ψάρια να τα λες, και σαν βιολόγος ο Φάνος αυτός το έλεγε, με την ονομασία τους. Θα ψάξεις τι είναι κάθε ονομασία και έχει κάθε ψάρι μοναδική λατινική ονομασία ανά τον κόσμο. Πας στην Αμερική και του λες, έπιασα Πολύπριον Αμερικάνους. Δεν υπάρχει άλλο είδος. Δεν θα σου πει ο άλλος, εμείς εδώ το λέμε ροφό. Δεν υπάρχει αυτό. Ενώ θα πεις μπαλάς, θα σου πει εμείς το λέμε μουσμούλι. Εμείς το λέμε κεφαλά. Εμείς το λέμε ματιά. Εμείς το λέμε κόκκινο με βούλες. Δεν ξέρω. Ο καθένας το λέει όπως θέλει. Σε κάθε περιοχή το λέει όπως είναι και σωστά το λένε. Σημασία έχει να συνοήσει με τον διπλανό σου, έτσι. Να λες μπαλάς και να καταλαβαίνεις τι εννοεί ο καθένας και ο άλλος. Αλλά ο μοναδικός τρόπος να ξέρουμε να είμαστε σίγουροι ότι λέμε το ίδιο ψάρι είναι η λατινική του ονομασία, η οποία αποτελείται από δύο λέξεις. Πάντα είναι το γένος, όπως είναι το επινέφελους,
και ας πούμε το αντίστοιχο επινέφελους Μαργινάτους, επινέφελους Κωστάε, επινέφελους Αλεξανδρινούς κτλ. Τα οποία λες είναι το ίδιο γένος των ροφοειδών και μάλιστα να σας πω και μια διαφορά που λέμε τώρα συχνά πυκνά και ψαρεύουμε αυτά τα 400 βελανάκια. Είναι η βλάχη που έχουμε τον άγριο βλάχο και τον ήμερο βλάχο. Αλλού το λένε πιγκουίνο, κολαούζο κτλ. Όπως είπαμε και πριν, τα τοπονύμια. Ο ήμερος βλάχος που λέμε η βλαχοσφυρίδα ή το βλαχοσφύριδο και τι αλλάζει όλα αυτά είναι ένα είδος, παιδιά. Όπως και το τσαούσι, να το πω έτσι επ' ευκαιρίας όλα μαζί, το τσαούσι και το φαγκρί το κορονάτο είναι το ίδιο είδος. Απλά το κορονάτο φαγκρί από όταν γίνει αρσενικό αρχίζει και μαζεύει ορμόνες στην κορώνα του και είναι Dentex gibbosus. Το μεγάλο κορονάτο που είναι τελείως διαφορετικό από το μεγάλο τσαούσι, άμα τα δεις εμφανισιακά είναι τελείως διαφορετικά, είναι Dentex gibbosus, το ίδιο είδος ακριβώς. Απλά αρσενικό και θηλυκό. Έτσι λοιπόν και η βλάχη, το βλάχοσφύριδο, ο βλάχος ο μεγάλος που λένε βλαχοσφυρίδα, ο βλάχος είναι δύο είδη. Επινέφελους κάνινους που είναι γένους τοροφοειδές, από τα πιο νόστιμα ψάρια για μένα, και όσο μεγαλύτερο τόσο καλύτερα, που στο ροφό λες 15 είναι σκληρός ή οτιδήποτε, για μένα τα μεγάλα είναι πιο νόστιμα. Και το ψάρι, το βλάχο που βγάζουμε τελευταία, η βλάχη που βγάζουμε στα βαθιά, είναι τελείως διαφορετικό είδος και λέγεται Polyprion americanus. Εντελώς διαφορετικό, εντελώς διαφορετικά χαρακτηριστικά κτλ. Πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε με τις σιλικόνες. Να τα φτιάξουμε λίγο αυτά σε κατηγορίες. Και σιλικονέιρος. Πάμε να φάμε τώρα ένα σνακ. Δίπλα μας έχει φτιάξει η γιαγιά γιατί μας φωνάζει για φαγητό. Και επιστρέφουμε δρυμύτεροι. Να φάει και τυράκι. Ό,τι μπορώ. Λέω να σου υποδεστές τις πατάτες την ώρα που θα έρθεις, παιδάκι μου. Γιατί το βάζεις εκεί να δεις τις πατατούλες που τηγανίζονται. Άμα θέλετε λεμονάκι, έχω και λεμονάκι. Θα τηγανίσω και άλλες πατάτες, δεν ξέρω αν θα στάσουν. Να φάτε πατατούλες και αυγά. Και χορταράκια πήγα και βρήκα και έβαλα και 2-3 μάραθα μέσα να μυρίσουνε τα χόρτα. Έβαλα και λίγα μάραθα βρήκα. Του είχα φέρει σπόρο του πατέρα σου και πετάξαμε μάραθα το χωράφι. Και έκοψα 2-3 και τα βάλα μέσα. Αυτά είναι χτεσινά τα αυγά που ψήνω. Θα βάλω άλλο ένα. Βάλτε τα όλα να τελειώνει η υπόθεση. Πάτε σε ένα πιάτο και τα φέρνετε. Τα φέρνω και αυτό. Παιδί μου να χέρια. Να βάλει τα χόρτα, μην τα βάλεις εκεί. Να φάω τη γαντσά αυγό, μετά πόσο καιρό έχω. Πάρε και μια κεφάλι Black Mino. Πώς το λέγει, ένα πακέτο αναμνήσεις, πώς το λέγανε στον Α, έπαιζε ένα τέτοιο. Μιλάμε, εντάξει, μου ήρθε έτσι μια ανάμνηση που έτσι βλέποντας όλη αυτή την υπερβολή που έχω κάνει με τα τεχνητά μόνιμα. Καλά, η μεγάλη υπερβολή γίνεται λόγω καταστασίας, γιατί εμένα δεν έχετε εταιρεία και μου λέει, δηλαδή έχω τόσες σιλικόνες που θα πούνε ξέρεις τι, ο Γιώργος έχει δείξει GLC, η GLC του έχει δώσει τζάμπα αυτά. Αν βλέπετε εδώ πέρα πάνω γύρω στις 30, 40, 50 σιλικόνες προς είναι GLC, μπορεί και 5 να είναι δώρο. Εντάξει, το εκτιμώ, δεν λέω, αλλά οι υπόλοιπες είναι αγορασμένες, παιδιά. Και θυμάμαι τότε που ήμουν μικρός, που ήμουν γύρω στα 18 και ήθελα να πάω στο ψάρωμα με τον πατέρα μου, με τους φίλους του που θα πηγαίνανε, που είχα τότε, ξέρω εγώ, 2 ιντσίκου, 3 ιντσίκου, όλα και όλα.
Και έλεγα όλη μέρα θα ψαρεύω με αυτό το Enchico 1. Και απλά επειδή το είχα μάθει και το χρησιμοποιούσα, έλεγα να έχω 2-3 που άμα μου το κόψει ένα ψάρεμα, μου σκαλώσει να έχω να ψαρέψω. Και τώρα, άμα δεν έχω αυτή την ποικιλία μαζί μου, ξέρω εγώ, δεν πάω στο ψάρεμα. Δεν γίνεται. Πρέπει να απολαμβάνει έστω και με ένα τεχνητάκι, ρε παιδί μου, να ψαρεύεις. Και βλέποντας σιλικόνες, παιδιά, πέρασα από πολλές εποχές. Δηλαδή, θυμάμαι που ξεκίνησαν σιλικόνες με τον Black Minnow, ο κόσμος να λέει πώς γίνεται με μια τέτοια σιλικόνη να πιάσει ένα ψάρι, ξέρω εγώ, πώς θα γίνει. Και η σιλικόνη αυτή είναι, μπορεί να έχει πιάσει και, δεν θυμάμαι, τέλος πάντων έχει πιάσει αρκετά μαύρα, φαίνεται, πάνω της τα σημάδια. Και λέγαμε πώς γίνεται μια σιλικόνη και τελικά έβλεπε σιλικόνη δουλεύει φοβερά. Για την ακρίβεια ήταν τότε σαν να κλέβεις εκκλησία. Όταν ήμουν εγώ 20, δηλαδή πριν 13 χρόνια. Το θυμάμαι πάρα πολύ καλά, την εποχή των σιλικόνων, το οποίο ήταν σοκ, παιδιά. Έπρεπε να έχεις λίγο συναίσθημα για να μην πιάσει πολλά ψάρια. Το οποίο εντάξει, όλα τα χρόνια περνάνε, γίνεται πιο δύσκολα και βλέπεις τώρα ότι στην ουσία θα πας να ψάσεις με μια Black Minnow. Κοίτα εδώ πώς έχει γίνει, ας πούμε, αυτό η κεφαλή γύρω από τα δαγκώματα. Έχει γίνει τέτοιο. Χειροποίητες σιλικόνες Black Minnow που φτιάχναμε κι εμείς τότε. Αυτές έφτιαχνε ένας φίλος, ο Μιχάλης, όπως έχει φτιάξει και αυτά τα καλαμάρια. Είναι δικιά του προσπάθεια, από διάφορες ιδέες, τα έχουμε δοκιμάσει, έχουμε κάνει διάφορα. Τα οποία εντάξει. Γενικά, ρε παιδί μου, το χειροποίητο έχει τη χαρά ότι φτιάχνεις κάτι. Εμπορικό μπορεί να μην είναι πολύ εύκολο κτλ. Αλλά είναι κάτι που το έχει φτιάξει μόνος σου και μπορεί να σου δουλέψει. Και έχει ένα ενδιαφέρον, ρε παιδί μου. Πολύ όμορφο, δουλεύει πολύ ωραία. Και θέλω να πω λοιπόν, παιδιά, ότι βλέπεις ότι σιγά σιγά τα Black Minnow δεν δουλεύουν. Έχω εδώ να σας δείξω κάτι. Εδώ, παιδιά, έχω μια σακούλα με Black Minnow, τα οποία τώρα πώς να στα δείξω. Είναι όλα αυτά σώματα από crazy, τα οποία τα έχουν φάει τα ψάρια. Εδώ δηλαδή όλα είναι χτυπημένα και θεωρούσα λοιπόν ότι ξέρεις τι, άντε με λίγη κόλλα από εδώ, λίγη κόλλα από εκεί, τα ξαναχρησιμοποιείς. Και όλα αυτά, παιδιά, είναι σώματα τα οποία είναι δαγκωμένα, κάτι έχει σπάσει, ας πούμε η ουρά έχει ανοίξει εδώ πέρα σε αυτό για παράδειγμα από το δάγκωμα. Σε αυτό εδώ πέρα είναι δαγκωμένο εδώ. Τέλος πάντων είχαν κάποια πραγματάκια τα οποία ήθελαν κόλλες. Και λέω θα τα μαζέψω εδώ σε ένα κουτί και κάποια στιγμή όταν έχω όρεξη θα αρχίσω να φτιάχνω αυτές τις σιλικόνες. Οι οποίες, παιδιά, εδώ από ό,τι βλέπετε είναι αυτές που είναι δαγκωμένες και επιδιορθώνονται. Όχι αυτές που θα ήταν για πέταμα, ξέρω εγώ. Και είναι τώρα δεν ξέρω δεν ξέρω πώς να σας δείξω εδώ πέρα. Υπάρχουν όχι σε καινούριες, είναι, ξαναλέω, όλες χρησιμοποιημένες. Όλες έχουν, ας πούμε, αυτή είναι δαγκωμένη εδώ, να βγάζω άλλη, αυτή είναι δαγκωμένη εδώ και το ροζ μια περίοδο μας άρεσε πάρα πολύ. Εμένα μου άρεσε κάκι παλέτ, έτσι λεγόταν αυτό το χρώμα, πολύ ωραίο χρώμα που το έχει δουλέψει. Μου άρεσε το rose, το οποίο ευτυχώς το έχουν ξαναβγάλει σε κυκλοφορία τώρα και δουλεύει, είναι από τα αγαπημένα μου αυτό, ήτανε. Ειδικά για μεγάλα μαύρα συναγρίτες, αυτά τρομερό. Ήταν αυτό εδώ που ήταν τρομερό χρώμα, δεν υπάρχει πια. Τρομερό χρώμα για μαύρα, σοκ. Αυτό το διαφανές με το άσπρο, το κάκι κτλ. Αλλά δούλευε πάρα πολύ ροζ, το κάκι ροζ, το κάκι παλέτ και άσπρο κυρίως. Και σπάνια, δηλαδή αυτά θα δείτε μόνο εδώ πέρα. Είχα δουλέψει και γύλους κάποια στιγμή, κάποια περίοδο, εντάξει. Αυτές ήταν οι χειροποίητες σιλικόνες. Αυτά τα περίεργα χρώματα που βλέπετε. Και τέλος πάντων είναι ένα βουνό σιλικόνης εδώ πέρα, το οποίο μία τσάντα και κάπου είχα και μία τσάντα από καινούργιες σιλικόνες, τις οποίες κάποια στιγμή νομίζω ότι όταν ανοίξαμε το μαγαζί κάπως έτσι την πήγα στο μαγαζί και είπα ότι ξέρετε ποιος θέλει, παίρνει σώματα σκέτα ένα-ένα και ήταν ολοκαίνουργια όλα. Αλλά πολλά, δηλαδή αν δεν βλέπεις αυτά εδώ πέρα, η τα άλλα ήταν τριπλά τα καινούργια. Γιατί δεν πήγαινα εγώ και να είχα μόνο 5 σιλικόνες ροζ έξτρα. Πρέπει να έχω 25 διαφορετικά. Τέλος πάντων, τα έβγαλα όλα για να τα δείτε. Δεν ξέρω τώρα, δεν θυμάμαι να σας πω κάποια ιστορία από αυτά. Μπορώ βέβαια σε κάθε σιλικόνη να σας πω επακριβώς και όποιος θέλει μπορεί να το κάνει challenge, να μου στείλει ένα μήνυμα και να μου πει με αυτή τη σιλικόνη τι έπιασα. Να με ρωτήσει. Και μπορώ να σου πω ακριβώς τι έχεις πιάσει με αυτή τη σιλικόνη. Με το χτύπημα που θα δω και την ταγκονιά που θα δω σιλικόνη σου.
Και το λέω με μαθηματική ακρίβεια. Δηλαδή, μέχρι στιγμής έχω 100% επιτυχία. Μάλιστα, κάποια στιγμή θυμάμαι, το είχα πει σε ένα παιδί στο μαγαζί που ήμασταν. Και μου λέει: θα σου φέρω ένα και άμα το βρεις. Και μου φέρνει μια σιλικόνη και του λέω: κοίταξε, να πάνω έχει δαγκονιές από στήρα και δαγκονιές από συναγρίδα. Και μου λέει: ρε μπαγάσα, μου λέει. Γιατί εντάξει, δεν λέω να το έχουν χτυπήσει 10 διαφορετικά ψάρια και να μου πει τι έπιασες, γιατί προφανώς θα πετύχω κάποια από τα 10 ή δεν θα μπορώ να πετύχω και τα 10. Και μου λέει: ρε μπαγάσα, μου λέει, έπιασα διπλέτα, λέει, συναγρίδα με στήρα. Και λέω: είδες που φαίνεται αυτό? Ή ένα άλλο παιδί μου έχει φέρει ενός λούτσου. Και είδα και αυτό εδώ, που είναι από τα πρώτα ξύπη, που φαίνονται εδώ οι δαγκονιές. Μιλάμε τώρα, αυτό πρέπει να το είχα πάρει πάνω από 10 χρόνια πριν. Τότε λεγότανε jigging à la carta. Δηλαδή, άμα δείτε εδώ και έχει και τα ψαράκια που έχει, ρε παιδί μου, εδώ. Φέρονται ωραία. Και δεν έχει καν τρύπα για τα μουστάκια. Όχι τα μουστάκια μόνο, και τους κλέφτες που έβγαλε σε δεύτερο χρόνο η εταιρεία. Και ήταν έτσι. Και το πρόβλημα τότε με αυτά τις εταιρείες ήταν ότι το έπαιρνες όλο μαζί 25 ευρώ, δεν έβρισκες ανταλλακτικό αγκίστη, δεν έβρισκες κλέφτες, μισά ψάρια ξεκαρφώνανε. Δεν είχε διάφορα. Και νομίζω ότι η ολοκλήρωση της JLC ήρθε όταν ολοκλήρωσε την γκάμα της από πολλές απόψεις. Από κλέφτες, από αγκίστρια, από ανταλλακτικά σώματα. Εκεί άρχισε εμένα να μου αρέσει πάρα πολύ η JLC. Γιατί τη δούλευα και πιο πριν, αλλά εντάξει. Είχα δουλέψει καλαμάρια Savage, έτσι. Και το οποίο έχουν και ένα πολύ ωραίο σύστημα. Δηλαδή με αυτό εδώ, ας πούμε, είχα πιάσει μια σφυρίδα. Το οποίο, αν το δείτε, είναι σχεδόν άθικτο. Δηλαδή φαίνονται πάνω εδώ φαίνονται λίγο τα δόντια της σφυρίδας, δεν ξέρω αν μπορούμε να τα δείξουμε. Φαίνεται και λίγο εδώ, πάνω. Το οποίο τι γίνεται, με το που χτυπήσει η σφυρίδα και δαγκώσει, κάνει αυτό τάκ και βγαίνει το αγκίστρι και παίρνει και το επόμενο, από εδώ φεύγει και αυτό, και το έχει στο ψάρι εκτός σιλικόνου σου και δεν στο κόβει. Και ήταν πάρα πολύ ωραίο και πολύ ωραία αγγίση αυτά τη Savage. Ήτανε τότε. Τα οποία τα βάζει έτσι ωραία σιλικόνου σου και τα βάζει όπου θες και το χρησιμοποιείς. Εγώ την έσαιρνα αυτή, την έκανα σιρτή πιο πολύ. Τη σιλικόνη. Crazy, δούλευα αρκετά παλιά, έτσι, πάντα με ένα αγκίστρι, δεν έβαζα ποτέ κλέφτη, γιατί μου μπέρδευε και να το δουλεύω με χτυπήματα. Αυτό ήταν από τα αγαπημένα μου χρώματα, ειδικά στις συναγρίδες, φοβερό χρώμα. Παρόλο που στο Black Mino δεν μου δούλευε τόσο καλά αυτό το ίδιο χρώμα, στην Crazy μου δούλευε πολύ καλά. Αυτό δούλευα. Αυτό μπορεί να έχει πιάσει κανένα φαγκρί. Αν θυμάμαι καλά. Και κάποια μικρά τέτοια που τα δουλεύαμε στο spinning, μικρά τέτοια σιλικονάκια, τα οποία και τώρα τα δουλεύω, τα 20 γραμμάρια με το σπινοκάλαμο που έχω, τα κλασικά τα χυλάκια της Savage, παιδιά, δεν μου έχει μείνει ένα. Ξέρεις, πάρα πολλά πράγματα έχουν μείνει κάτω στους ζωφούς, στις πέτρες, και τα παλιά της Savage, επειδή είχαν τελειώσει τελείως και δεν βρίσκαμε, δεν έχω ξαναπάρει, παρά έχω πάρει μόνο τα καινούρια, που είναι αυτά εδώ. Αυτά εδώ είναι τα καινούρια, με το οποίο με αυτό βγάλα μια σφυρίδα τις προάλλες, την είχαμε δείξει σε βίντεο. Και πρέπει να έχω άλλο ένα κάπου εδώ γύρω. Ναι. Αλλά νομίζω ότι η μεγάλη μου αγάπη, παιδιά, το βλέπει κάποιος ποια είναι. Πλέον δηλαδή, γιατί Black Mino τέτοια παλιά έχω πάρα πολλά. Αλλά δεν πολύ δουλεύω. Δηλαδή πέρα το νούμερο 3, που κάπου εδώ έχω. Να τα. Έχω διάφορα κουτάκια. Εδώ είναι τα νούμερο 5. Κάποια τελευταία που έχω κρατήσει έτσι για να έχω έτσι ένα κουτάκι. Που ούτε ξέρω αυτά μπορεί να έχουν χρησιμοποιηθούν 5 χρόνια. Έχω κάπου κεφαλές και τέτοια. Να το. Κάποιες κεφαλές που έχω κρατήσει με τα εγγύσια της Black Mino. Νούμερο 2 που δουλεύω τα νούμερο 2 και αυτά που δουλεύω στα spinning. Τα 20 γραμμάρια και το spinning, εγώ εννοώ στη βάρκα, που είναι στα 10-15 μέτρα τα δουλεύω αυτά. Άντε max 20 όταν δεν έχει ρεύμα. Καμιά φορά μου δουλεύουν πολύ καλά. Και στα 6 μέτρα έχω πάρει συναγρίδα 4 κιλά, δηλαδή έχω πιάσει πολύ ωραία ψάρια. Και κάποια ανταλλακτικά σώματα εδώ σε 5 εξάρια, 2-3. Και κάπου που δεν έχουμε βρει ακόμα, λίγο εδώ πέρα γύρω-γύρω, μάλλον το έχασα, είναι τα τριάρια, οι τριάριες κεφαλές, που κυρίως τριάριες κεφαλές δουλεύω πλέον αν θέλω να δουλέψω κάτι σε spinning, που μου αρέσει πάρα πολύ το 37 γραμμάρια. Αν και γενικά έχω αντικαταστήσει όλη την γκάμα σε JLC, γιατί όχι γιατί είναι θέμα διαφήμισης ή οτιδήποτε, αλλά είναι θέμα
το τι μου αρέσει. Μου αρέσει πάρα πολύ, ας πούμε, ότι έχει βγάλει πλέον αυτή τη σουπιά. Την οποία τη βγάζει σε 40 γραμμάρια. Πριν δεν την είχε. Αυτή θα προτιμήσω να ρίξω, στην αλήθεια, αντί για νούμερο 3 Black Minnow στα 15-20 μέτρα, ξέρω εγώ. Ή αν, ας πούμε, θέλω να την ψαρέψω και λίγο πιο βαθιά, πάλι θα προτιμήσω αυτή. Φαίνεται εδώ πέρα μερικές προσπάθειες, δεν θυμάμαι καν τι είχαμε πιάσει. Άλλες είναι εδώ πέρα, τη σκίσαν εδώ πέρα τα ψάρια. Αυτή εδώ πέρα είναι. Αυτή πρέπει να είχαμε πιάσει μια στηρούλα. Ή ένα φαγκρί είχαμε πιάσει, δεν θυμάμαι. Να σου πω την αλήθεια. Σε το κούρι, παιδιά, έχω χάσει πάρα πολλά. Εδώ ένας λαγοκέφαλος έκανε αποτυχημένη προσπάθεια. Όπως και το άλλο, αυτό εδώ. Αυτό είναι από λαγοκέφαλο. Το οποίο θυμάμαι και για μια περίοδο είχα δουλέψει έτσι, αλλά δεν είχα πάρει άλλο ψάρι από όταν είχε γίνει αυτό. Τι άλλο να σας δείξω. Εντάξει, τα όκι, τα κλασικά τώρα δεν χρειάζεται να σας δείχνω δαγκονιές. Τα περισσότερα που έχω χάσει είναι από ροφούς, έχουν μείνει κάτω. Αυτό έχει πιάσει μερικούς σίγουρα. Μπορεί να είναι αυτό και το. Δεν θυμάμαι αν είναι αυτό που ήταν στη Μήλο και είχα πιάσει τους πολυζωφούς. Γιατί αυτό έζησε στο τέλος. Και το κόκκινο καμιά φορά. Εγώ μένα μου άρεσε πιο πολύ το άσπρο και το φυσικό χρώμα στα όκι. Να και το άσπρο, διαλυμμένο. Άσπρο και φυσικό πιο πολύ. Αλλά εντάξει, δούλευα το ροζ στα βαθιά, αυτό εδώ το τεχνητό, γιατί έχει το φόσφορο από κάτω. Και δούλευα, και με αυτό εδώ έχω πάρει μεγάλο φαγκρί, το τεχνητό που είναι λίγο πιο μεγάλο, είναι ταξόκο. Αλλά δούλευα και τα κόκκινα καμιά φορά, έτσι για την αλλαγή, ρε παιδί μου, αλλά εγώ δεν είμαι φαν πολύ του κόκκινου. Φυσικό και λευκό μου άρεσε πάρα πολύ. Και αυτό εδώ έχει πιάσει, από ό,τι βλέπω, σίγουρα στήρα. Ίσως κανένα ροφό, μου έχουν φάει και το μάτι, έχει δαγκονιές πάνω. Ωραίο και αυτό. Και μετά πάμε σε ξυπιαίο, παιδιά, που το ξυπιαίο, εντάξει, είναι τρομερό τεχνητό που το έχει δουλέψει, ξέρει. Το συγκεκριμένο έχω πιάσει, νομίζω με αυτό έπιασα τον τόνο ή το βλάχο. Γιατί το άλλο μετά το έχασα σε άλλο ψάρι. Σε τόνο. Είχα πιάσει ένα βλάχο και μου το πήρε τόνος. Και το άλλο φοβερό που το έχουμε ξαναπεί είναι ότι έχει τρομερή γκάμα. Δηλαδή έχω 220 γραμμάρια, 130, μικρά, μεγάλα. Τρομερό. Το fly το καινούριο. Δαγκωμένο από. Μας το κάνανε το τσαούσι το τελευταίο, μας έκανε τη δουλειά. Πιάσαμε ένα 6,5, πώς ήταν, 6,5 κιλά και μας το έσπασε λίγο εδώ πέρα, εντάξει, δεν πειράζει. Μακάρα πιάνει τέτοιο ψάρι και μας φάει ένα τεχνητό, συνέχεια. Αυτά που λέτε, παιδιά, από το θέμα σιλικόνης. Βλέπω εδώ κάποιες ντάιβα αρκετά παλιές. Αυτές μυρίζανε ούζο κάποτε και λέγανε ότι είναι και καλά εμποτισμένοι. Τις μέγκαμπα σε σιλικόνες αυτές, τις έβαζα έτσι για λαβράκια, τις ψάρευα απ' έξω. Γενικά έχω κάνει πολλές παντές, έχω βάλει κάτι τέτοια για ψάρεμα στα 20-30 μέτρα. Τις ράις τις είχα προσπαθήσει να τις ψαρέψω με 50 γραμμάρια κεφαλή. Τις σιλικόνες που τις ξέρετε κάποιοι για λαβράκια. Κάτι ντελαλάντε μακριές, έτσι σαν τις κρέι τις είχα δουλέψει. Αυτό εδώ είναι νομίζω της Dam. Dam είναι, να το, Dam. Dam χταποδάκι, το κατέβαζε γιατί το κάνεις έτσι. Πάνω κάτω, με τη σαλαγιά του. Τώρα τι να σας πω. Να σας πω ότι είμαι ενθουσιασμένος. Δεν έμεινα ενθουσιασμένος. Κάτι άλλες σιλικόνες τέτοιες, ούτε θυμάμαι από πού είναι. Μακριές με paddle tail. Lanker City, μεγάλη, με κεφαλή, πάλι με αποσπόμενο αγκίστρι. Πάλι είχα κάνει κάποιες δοκιμές με κρίκο μπροστά, ώστε να μπορείς να τη χτυπάς και να φεύγεις, αλλά ανεπιτυχώς. Ντελαλάντε, όποιος τη θυμάται αυτή, τη σιλικόνη. Αυτή δούλεψε, παιδιά, παραδόξως. Δουλέψανε πολύ ωραία κι αυτές. Απλά, γενικά το πρόβλημα σε όλα αυτά είναι το έτοιμο προϊόν. Δηλαδή, αν δεν έχεις το αγκίστρι της, την κεφαλή της, τα ανταλλακτικά της σώματα, την κόλλα της, τα χρώματα που θέλεις, χρώματα κεφαλής, αντίστοιχα μουστάκια, κλέφτες κτλ. Παιδιά, είναι λίγο πιο δύσκολο το κομμάτι της σιλικόνης. Δηλαδή, πέρα το να πιάσεις ένα ψάρι και να χαρείς, είναι πιο δύσκολο να το συνδυάσεις, να το διαλέξεις, να το ψαρέψεις. Άλλο είναι για βολές, άλλο είναι για κάθετα. Τι άλλο έχω, ρε παιδιά, να σας δείξω εδώ από θέμα σιλικόνης.
Τα υπόλοιπα παιδιά έχω ανταλλακτικά σώματα, κάτι πακέτα εκεί πέρα από παλιά. Έχω πάρα πολλά σπινάκια και τέτοια. Έχω εδώ ένα κουτί με σιλικόνες μεγάλες. Πάλι γεμάτο είναι και αυτό. Εδώ πέρα. Να σας το δείξει αυτό. Να μην μείνει και κάτι που δεν σας έδειξα. Καλά, θα μείνουν σίγουρα γιατί έχω και κάτι άλλες σιλικόνες ακόμα πιο παλιές. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε. Εδώ έχουμε. Denton. Από την Chelsea. Πολύ ωραίες σιλικόνες και αυτές. Του τότε. Από τις πρώτες που λεγόταν jigging à la κάρτα, ξαναλέω. Και αυτή εδώ, από τη Σάββα τις παλιές. Αυτή πρέπει να την είχα πάρει, παιδιά. Μπορεί και πριν της Black Mino. Πολύ πριν της Black Mino. Οι άσπρες σιλικόνες, τις φύς. Ό,τι κεφαλή είχαμε βάζαμε την έχω βάλει με κύλο. Καλά, αυτές εδώ πρέπει να έχουν χαλάσει. Γιατί έχουν στραβώσει. Επειδή τις έχω πάρα πολύ καιρό εδώ και δεν τις δουλεύω. Καμιά μέρα λέω πολλές φορές θα πάω να τις ψαρέψω. Να τη βρήκα. Η κεφαλή φτιάχναμε εμείς. Black Mino, δικιά μας κεφαλή. Αλλά έχει γίνει. Κάκι, δικά μας κεφαλή. Έχω φτιάξει τα πάντα, παιδιά, από πλάνους μέχρι σιλικόνες, μέχρι κεφαλές. Αυτή η καημένη μας άφησε. Μετά από τόσα χρόνια μας στο κουτί δεν της άρεσε. Και Ocean Ruler. Αυτές εδώ φαίνονται αναλύωτες. Καλό, όχι ότι τις έχω ψαρέψει. Αλλά ναι, δεν έχουν χαλάσει. Αυτά που λέτε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ έχω κάτι πραγματάκια τα οποία όλα είναι ιδιαίτερα. Αυτό εδώ ήτανε ένα μολύβι με αγκίστρια, το οποίο πηγαίναμε με τον πατέρα μου όταν έκανε στιοπλία μικρός και το κρατούσαμε ένα πεταχταράκι και του έβαζε, όταν βλέπαμε χταπόδι στο λιμάνι κτλ., το έβαζε γύρω-γύρω ένα αλουμινόχαρτο, το πετούσε μέσα και τραβούσαμε το χταπόδι. Αυτό εδώ. Ήταν αυτό, από τότε δεν το έχουμε χάσει. Απλά αν βλέπαμε, νομίζω είχαμε πιάσει 2 φορές χταπόδι. Δηλαδή στις 200 φορές είχαμε καλό ποσοστό, 1% περίπου επιτυχία. Αλλά εντάξει, παιδί μου, κάναμε και μην νομίζεις, περπατούσαμε στο λιμανάκι εκεί πέρα και βλέπαμε τη θάλασσα για 100 μέτρα, ξέρω εγώ. Κάναμε λίγο, αν ήταν και 100. Μετά έχω κρατήσει κάποιες ζώκες, δικές μας τις φτιάχναμε και αυτές τότε, με γυαλί φόσφορο και το αγκίστη το VMC που μου άρεσε πάρα πολύ. Και μου άρεσε τότε, εγώ έβαζα πάντα λεπτό αγκίστη στις ζώκες, γιατί ήθελα να τις καρφώνω, δούλευα με P1,5-43 τένια πιο βαρύ. Φαίνονται εδώ και δαγκονιές και όλα αυτά. Και αυτές τις είχα βρει σε βλάχους που είχα χάσει. Οι περισσότερες δεν τις έβρισκες καρφωμένες, γιατί το ψάρι πιστεύω όταν καρφώνει πάνω του, το διώχνει, δηλαδή κάνει σαν κάκαδο, ρε παιδί μου, κάτι τέτοιο και φεύγει αυτό. Και απλά τι γινότανε, το σκηνάκι που είχαν πάνω είχε μπλεχτεί πάνω στα βράχια τους και ήταν η ζώκα μέσα. Και αυτές οι 3 ζώκες, παιδιά, τις έχω πάρει από βλάχους που τις είχα χάσει και τις είχα ξαναπιάσει. Τους καημένους, με δικές μου ζώκες μέσα. Μετά είχαμε αυτό εδώ, το οποίο, παιδιά, τι είναι αυτά. Αυτά είναι καθετήρες. Επειδή, εντάξει, έχουμε ουρολόγο πατέρα και είναι ο καθετήρας, ένα κομμάτι του καθετήρα, ρε παιδί μου, κομματάκι, και είχε σύρμα αλουμινόχαρτο και το έδαινες σε σειρά και έβαζες μία σαλαγιά στη μέση, 2 σαλαγιές και έβαζες 3-4 κομμάτια και αυτό θεωρητικά, όπως ήταν έτσι, όπως ήταν αυτό εδώ, ήταν μία ζαργάνα. Όλο μαζί. Και το οποίο το έβαζες, ας πούμε, πίσω από ένα τεχνητό που είχες και έσερνες και βάζεις αυτό. Και πιάναμε πολλές φορές τουρνάδες, του λέμε εδώ, λούτσους στην υπόλοιπη Ελλάδα. Πιάναμε σε αυτό και όχι στο τεχνητό που σερνόταν από μπροστά. Και τέλος, ένα χειροποίητο, παλιό όμως αυτό, αρκετά παλιό, μολύβι, το οποίο το βάζαμε μέσα στο καλαμάρι, δέναμε μπροστά πίσω πάλι και το είχαμε για νοπό καλαμάρι αντί για ζώκα, για να πέφτει πολύ πιο φυσικά, να μην είναι η ζώκα εκεί, να το σέρνεις και να μην έχει στρίβει, γιατί τότε κάνουμε πιο πολύ μολύβι φύλακα και συρτές, και αυτό το κάναμε για το μολύβι φύλακα, όχι για ζώκα τόσο. Αν και είχε βγει τότε το Olympus Live Cab, όπως το πρόλαβε,
Από εδώ πρέπει να έχω και 2-3 τέτοια. Σιγά μην τα είχανε. Έχω και 2-3 τέτοια. Μαζί με τις ζώκες εκεί που δεν κάνω, αλλά αυτό που λες και εσύ, Ανδρέα, για να μην ψαρεύουμε ζώκα έχουμε πάρα πολλές. Είναι αυτό της υπερβολής. Κάτσε να δείξεις και τις ζώκες. Εδώ μαζί με τα τεχνητά του spinning, που είναι εδώ κάποια, και έχω κι άλλα, έτσι, όχι μόνο αυτά. Μην πάμε γιατί το LRF και αυτά, δεν θέλω να σας πάω να σας βάλω πολύ, να σας εμβαθύνω πάρα πολύ και αρχίζετε κι εσείς να κλαίμε όλοι μαζί για το τι περιουσία έχει χαλαστεί εδώ πέρα μέσα. Αλλά έτσι είναι αυτό το χόμπι, δεν τελειώνει ποτέ και όπως έχουμε πει, μάθε τα παιδιά σου να ψαρεύουν. Δεν θα έχουν ποτέ λεφτά για ναρκωτικά. Το μόνο σίγουρο, έτσι. Εγώ όλες τις οικονομίες από μικρό παιδί τις κάνω για να πάρω βάρκα, για να κάνω κάτι άλλο, ξέρω, τι που έχει να κάνει με το ψάρεμα και μόνο. Λοιπόν, εδώ έχουμε, παιδιά, ζώκες. Αυτή είναι βλαχοζώκα και για να έχει χαλάσει και τα αγγίσει και το χρώμα, έχω πιάσει κανένα βλάχο. Έβαζα αυτό το αγκίστρι έτσι. Εδώ είναι οι ζώκες, διάφορες και πιο μεγάλες, πιο μικρές. Κάποιες που είναι, δεν ξέρω, διαλυμένες. Να, αυτή εδώ είναι η άθικτη. Με αυτή πρέπει να πιάσω ένα βλάχο πάλι, αλλά δεν έχω πιάσει ακόμα. Κι άλλοι για βλάχους, ζώκα. Ναι, τέλος πάντων οι ζώκες διάφορες εδώ. Εδώ καινούργιες ζώκες άλλες, διάφορες. Και από κάτω άλλες. Και δίπλα ζώκες. Και δίπλα ζώκες. Να το. Εγώ, παιδιά, το βάζα έτσι. Εντάξει, αυτή τώρα δεν είναι σωστή, να το δείτε. Αλλά το χρησιμοποιήσω με μικρά αγγίση από πίσω, όχι για ολόκληρη σουπιά, για κομμάτια. Εγώ πάντα μ' άρεσε να το δουλεύω τένια στα πολύ βαθιά. Αυτό το κομμάτι. Αυτό ήταν το μεγάλο μυστικό στο να βρίσκω καλά στίγματα και κομμάτια. Ήταν αυτό. Έβαζα πάντα, επειδή το τένι είχε ξεκινήσει με μικρές μπύλες, κάποια στιγμή ψάρευες από 120 μέτρα και βαθύτερα μόνο slow. Και σε πολλά σημεία δεν μπορούσες να ψαρέψεις. Έριχνες σκαρμός. Δεν ξέρω πώς τα λες, αλλά μέσα σκαρμός. Μετά ήταν στα 170 μέτρα λίγο λάσπη, πιάνεις αυτό το πελαόρτι, το σαν σκορπίνα που είναι το κόκκινο άσπρο. Σκαρμός πελαόρτι κολλιός, σκαρμός πελαόρτι κολλιός, σκαρμός πελαόρτι κολλιός και δεν μπορείς να ψαρέψεις. Και έβλεπες κάτω ψάρι και λες τι γίνεται, ρε φίλε. Δεν πάει κάτω ο πλάνος, τι κάνω. Και λέω δεν βάζω μία ζώκα. Μα σιγά τώρα. Γιατί τότε τα είχαμε ζώκες αυτά για ζουπιές μόνο. Να βάλω μία ζώκα με μικρά εγκιστράκια και να κάνω τη λογική του τένια, απλά με πολύ μεγάλο μου βαρύδι. Και τότε είχα αρχίσει, είχα φοβερές επιτυχίες σε αυτό το κομμάτι και κάπως έτσι έβαλα πάρα πολλά καινούργια στίγματα που φαγκριά δεν μπορούσα να πιάσω κάποιο σημείο γιατί δεν μ' άφηνε να πατώσω τα υπόλοιπα ψάρια ή έπιανα ένα φαγκρί και μετά έβλεπα λοιπόν ότι είχε εκεί κι άλλα 3-4 και έβαζε ένα καλό στίγμα το οποίο την επόμενη φορά θα πήγαινα ένα ψάρι εκεί πέρα, θα πήγαινε στο επόμενο αλλά θα ήξερα τι έχει. Ελάτε να δούμε λίγο από το βασικό οπλοστάσιο ενός ψαριού, πέρα το σκάφος, έτσι. Το έχετε δει αυτό. Dragons. Τώρα βέβαια η θέση αυτή θα γίνει καινούριο, θα μπει το Gen 3, έτσι. Αναμένεται. Λοιπόν, έχουμε καλάμια, παιδιά, και μηχανάκια. Τι έχουμε από καλάμια και μοτέρ τώρα. Δεν θα σας δείξω κάτι πολύ παλιά, αυτά τα πέραμε, δεν θυμάμαι, 30-40 ευρώ για τα μελανούρια. Αν το κάνει και λίγο παραπάνω μπορεί να σπάσει. Και μικρά τέτοια μελανούρια ζαργάνες για ζωντανά, με μικρά μοτεράκια. Έχει ακόμα και τη ματασίνα πάνω, ο Θεός ξέρει από πότε την έχει. Η ματασίνα είναι κάτι, για όσοι δεν ξέρουν, είναι αυτό εδώ το οποίο είναι σαν μετάξι, το οποίο πάει η ζαργάνα που έχει μικρά δόντια, το δαγκώνει και μπλέκεται και οπότε δεν έχει αγκίστρι να καρφωθεί. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα από τα αγαπημένα μου καλαμάκια για τα τένια. Είχε πολύ μαλακή, είναι slow καλάμι. Δεν ήταν ακριβό. 120 ευρώ έκανε 150, δεν θυμάμαι, 180. Καθόλου δεν θυμάμαι. Πολύ ωραία μαλακή μύτη είχε. Και σκληρό από πίσω. Και μ' άρεσε πάρα πολύ για να κάνω αυτό που λέγαμε πριν. Ένα καλάμι της Tailwalk το οποίο το δουλεύω στις σιλικόνες. Τώρα δεν έχει μοτέρ. Πάνω. Ένα καλάμι που δουλεύω στις μπαλάδες της Banax. Έχουμε εδώ. Της Crystal Fishing, το Crystal Fishing του μηχανισμού που έχει εκεί κάτω ο πατέρας μου, το κλασικό. Φαίνεται εκεί το παλιός τρόπος μπαλάδων που τον έχω καταργήσει εγώ πλέον. Εδώ ένα καλάμι της Tailwalk πάλι, το οποίο ήταν το πρώτο μου καλάμι slow, ο Θεός μου το κάνει. Άρα τότε δεν ξέραμε ποτέ, παίρναμε ό,τι μας δίνανε. Και
εδώ πέρα κάποια πολύ χοντρά καλάμια για jigging. Αυτό είναι 12-20 λίμπρες που κάναμε, το 30 λίμπρο που ήταν από τα αγαπημένα μου, πάλι ένα 20 λίμπρο κτλ. Ένα καλαμάκι που είχα πάρει φτηνό, έτσι 50-60 ευρώ για σορ, το πρώτο μου σορ 60 γραμμάρια, εντάξει, πολυμέτριο. Εδώ έχουμε ένα Zenac το φωκίτο το long cast που είναι max 42 γραμμάρια και αυτό δεν το παίρνω μαζί. Εδώ είναι τις τελευταίες εξόρμες στα καλάμια, δεν τα έφτιαξα ακόμα παιδιά, συγχωρέστε με. Είναι το South το SOR, το Mambica το 2 το Max 100, κάποια καλάμια της Seika, μηχανισμοί Ballistic και Pen Authority, 2 Ballistic έχω και ένα Pen Authority εδώ πέρα. Και το Xenon το έχω στο κουτί από όταν γύρισα από την εξόρμηση. Εδώ έχουμε ένα βαρύ Tailwalk Spinning καλάμι με Pen άμεση και Pen Authority. Εδώ έχουμε ένα Jig Tribute με το Saltiga, το καινούργιο μοντέλο και το Pen άμεση. Εδώ έχουμε το 1035 που μου αρέσει πάρα πολύ σαν καλάμι της Savage Gear, το GS6, εξαιρετικό καλάμι. Με το Saltis το 4000. Μετά έχουμε 2 Kixxer με Caldia, τα έχετε δει. Ένα με P08 και ένα με P1,2. Το P08 είναι για τα πλανάκια, το 1,2 είναι για τα σιλικονάκια, τα μικρά που μου αρέσουν. Εδώ έχουμε τον Kokuspe από τα πρώτα καλάμια που μου άρεσε πάρα πολύ, το Max 180, τρομερό καλάμι τα rubber, το οποίο δούλευα light slow τότε που μπορεί και δεν ξέρω αν υπήρχαν καλάμια Max 100 γραμμάρια σε slow. Ένα καινούριο Duo Vigor, απλά να κάθεται στην αποθήκη. 2 το Bizo. Μάλιστα το ένα έχει και ένα χαραγμένο prototype εδώ. Το ένα είναι το 80-80, το άλλο είναι το 80-50. Αυτό εδώ πέρα είναι, το ξέρετε όλοι, το Alpha Tackle, το καλάμι μαζί με το μηχανισμό της Daiwa. Δεν τα πλένω ποτέ παιδιά, γι' αυτό είναι έτσι, να το ξέρετε. Εγώ θέλω τα πράγματα να με υπηρετούν και όχι να τα υπηρετώ. Είναι πάντα έτσι, δεν το αλλάζω. Προτιμώ κάποια στιγμή όταν μου χαλάσω, άμα μου χαλάσουν δίκαια, άμα μου χαλάσει κάτι, να πάρω ένα καινούριο να τελειώνουμε, από το να το έχω πλύνει. Πάμε εδώ, συνεχίζουμε. Πάλι το Tribute, το 10 τέτοιο. Έχω 4 Tribute, να ξέρετε. Από όταν μου άρεσε που το δοκίμασα το πρώτο. Max 1 κιλό, αυτό δεν το έχω δουλέψει ακόμα. Όπως πρέπει, το έχω ρίξει μία φορά, έχω ρίξει με αυτό. Το 0 που είναι Max 100 γραμμάρια. Το πολύ αγαπημένο το South καλάμι. Τα άλλα τα έχω δώσει, κάποια τα δίνω κιόλας, γιατί εντάξει δεν μπορώ να τα έχω κιόλας. Δηλαδή δεν γίνεται να έχεις. Πόσα ματερνά έχω. Δεν γίνεται. Και πόσα καλάμια. Μετά εδώ έχουμε το Maxell, το Max 550, είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο ήταν με το 50 και πολλοί κόσμος με ρωτάει πώς γίνεται να χωράει αυτό το μοτέρ 800 μέτρα νήμα, και το 60 της Maxell που θεωρητικά είναι πιο μεγάλο, το βλέπετε τη διαφορά. Maxell 450, Accurate, Banax Camion. Εδώ έχουμε Rage 60, αυτά είναι με πεδίο γεμισμένα και τα δύο. Μετά, εδώ αυτό είναι το 400 στο Tribute, το Max 800, Jig Tribute είναι αυτά. Άλλο ένα Maxell το Elemento με P1,5, είναι με πιο light λίγο για μπαλάδες που θα φτιάξει. Πάλι το άλλο ένα Vigor Max 100 με το Hybrid το 20. Και πάμε να δούμε και τα extra μοτέρ που έχουμε, γιατί δεν μας φτάνουν όλα αυτά. Ένα Exceller. Στις αρχές το είχα πάρει αυτό για το spinning στα ριχά. Ο Kuma Komodo, πάρα πολύ ωραίο μοτέρ. Εξαιρετικό θα έλεγα. Πραγματικά το έχω ευχαριστηθεί. Τα πρώτα Torium που είχα πάρει, έχω παλέψει βλάχους με αυτό που κάνει. Μεριά όσα. Εδώ Transformer 30 και αυτό από πολύ παλιό, το οποίο το έχω ευχαριστηθεί. Είχα λιώσει και ένα, ασημένιο, όχι μαύρο. Αλλά βλέπεις εδώ πώς έχει γίνει η μανιβέλα, τα έχει. Tailwalk σπίκι, Authority 5,5. Εδώ έχω ένα ηλεκτρικό κόνα, το οποίο το είχα έτσι για πιο ελαφρύ τέτοιο και είναι από service, δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Marfix, αυτό θέλω να δοκιμάσω παιδιά πάλι, το έχω δουλέψει μια φορά με 1,2.
είναι για το καινούριο στήσιμο των μπαλάδων. Σκέφτομαι ότι θα είναι μόνο για αποκλειστικά για μπαλάδες, παύλα μουσμούλια, το έχουμε ξαναπεί. Και είναι με P1,2 μέσα, έχει 200 μέτρα, έχει τέλεια φρένα και πολύ ελαφρά και όλα. Και γι' αυτό έχω επιλέξει αυτό. Το Rage το 25. Πάμε σε ένα μπάνα ξυλιάρι εδώ πέρα που το έχω και αυτό για τα μουσμούλια, παύλα, μπαλάδες. Elan, ποιος δεν έχει πάρει ένα τέτοιο μοτέρ. Ένα αριστερό Accurate επίτες για όποιον θέλει αριστερό στη βάρκα μου. Άλλο ένα σπίκι 3,5, το άλλο είναι 4.000. Και δύο παλιά μοτέρ και αυτά εδώ πέρα, τα οποία είναι όπως αυτά που είχαν πάνω στα τζίγι. Αυτά. Και ο καταψύχτης, παιδιά, από κάτω έχει δολώματα και... Εδώ είναι τα δολώματα και πάγι. Δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ είναι ο καταψύχτης των ψαριών. Είναι του υπογείου. Αυτά. Και τι δεν σας έδειξα. Δεν σας έδειξα τα παραγάδια μας. Εδώ τα παραγάδια, παιδιά, όλα αυτά, πέρα κάποια ψηλά που είχαμε, να σας δείξω εδώ για παράδειγμα ένα. Πώς να σας το δείξω. Λοιπόν, έλα να δεις εδώ. Αυτά τα παραγάδια είναι και ζωντανό. Αυτά τα γύσια δούλευα, παιδιά, τα οποία δούλευα με γεμασίτα μόνο μάνα, εννοείται, 60, και έβαζα ζωντανούς γύλους και χάνους. Βουτούσα, παιδιά, μέσα με αυτές εδώ τις ωραίες απόχες. Πάμε να σας δείξω τις απόχες. Με αυτές εδώ τις ωραίες απόχες, εδώ, βουτούσαμε μέσα, τη ρίχναμε κάτω στα ριχά, στα 5-6 μέτρα. Βουτούσα λοιπόν εγώ, έπιανα χινούς, τους έσπαγα μέσα με μια πέτρα, τα ψαράκια μου ακολουθούσαν, μπαίνα μέσα. Γιατί κάποια στιγμή παλιά τα σπάγαμε πάνω στη βάρκα, τους αχινούς, και τους ρίχναμε κάτω. Μετά όμως τα ψαράκια άρχισαν να μην μπαίνουν μέσα. Οπότε τι γινότανε? Δεν μπαίνανε μέσα στην απόχη και πρέπει να έχεις βουτήξει, να σε βλέπουν ότι τα μαζεύεις τους αχινούς, να είναι κάπως έτσι σε φρενίτιδα και να μπαίνουν μέσα στην απόχη. Και αν δεν είσαι αυτό, είχαμε αυτό το γυαλί. Βλέπαμε από πάνω, τώρα βλέπεις πως βλέπεις μέσα. Άστα να πάνε, έχουν γίνει αυτά μέσα σαράχνες. Βλέπαμε από πάνω και λέγαμε έχει μέσα 10 δολώματα. Τραβούσαμε 10 δολώματα. Μέχρι να μαζέψουμε 150 δολώματα και να ρίξουμε ζωντανό παραγάδι. Μετά, με το πέρασμα του χρόνου, βλέπαμε λοιπόν ότι για να ρίξει ζωντανό παραγάδι, για να μην σου σκαλώνει τα ψάρια κάτω, γιατί αυτά κρύβονταν κάτω στις πέτρες, έπρεπε να τα τυφλώσεις και χρησιμοποιήσαμε κάτι τέτοιο. Το οποίο έχω δει πολλούς εφιάλτες μετά που το έκανα αυτό και γι' αυτό δεν θέλω να το ξανακάνω. Αλλά είχε τρομερό αποτέλεσμα το ζωντανό παραγάδι. Ήταν περίπου σε πολύ κακή μέρα, θα σου δίνει στα 50 γύσια ένα ψάρι καλό. Οπότε αν έριχνες 150, ξέρεις, έχω 3 ψάρια λες, στην κακή μέρα. Σε καλή μέρα σου δίνει περίπου στα 20 γύσια 3 ψάρια. Είχε δηλαδή τρομερή επιτυχία. Βέβαια, εντάξει. Είναι αυτό που λέμε, δηλαδή ρίχνεις κάτι, κάνεις μια διαδικασία, ας έριχνα 20 γύσια, ας έπιανε ένα ψάρι, ας έπιανε και το πολύ 3. Καλά μου ήτανε, αλλά ναι. Για να μάθεις σε κάποιες διαδικασίες, δυστυχώς, πρέπει να πιάσεις ψάρι για να μάθεις κάποια πράγματα. Και γι' αυτό και εγώ θέλω να σας περάσω γνώση που έχω πάρει τώρα και τη χρησιμοποιώ και εγώ και δεν τη χρησιμοποιώ με άσχημο τρόπο. Όπως είχε πει και ένα πολύ σοφός, λέει «With great power comes great responsibility». Οπότε, το είχε πει στο Spider-Man, έτσι, μην το νομίζω ότι είναι δικό μου. Οπότε λοιπόν, το είχε πει ο θείος του, στο Peter Parker. Οπότε λοιπόν, επειδή εγώ έχω κάποια γνώση σε αυτό το κομμάτι και εγώ προσπαθώ να τη χρησιμοποιώ με μια αγάπη προς τη θάλασσα, αγάπη στη διαδικασία και να μας μείνει αυτό το πράγμα, να έχουμε να το χρησιμοποιήσουμε και εμείς και τα παιδιά μας. Και θεωρώ ότι, γιατί κάνουμε πολλές κουβέντες με τον κόσμο και λέμε αυτό το ότι δεν πρέπει να δίνεις την πληροφορία, δεν πρέπει να το κάνεις εύκολο. Εγώ νομίζω ότι όταν το αγαπάς και είναι εύκολο και δεν έχεις ταλαιπωρηθεί για να φτάσεις κάπου και το έχεις χαρεί όλη τη διαδικασία, τη σέβεσαι κιόλας στο τέλος. Και γιατί να μην τη χαίρεσαι από την πρώτη μέρα και να τη σέβεσαι από την πρώτη μέρα. Εγώ με αυτής της άποψης είμαι ρομαντικός, θέλω ο κόσμος να είναι έτσι. Ελπίζω να είναι έτσι. Τι να σου πω. Αυτά. Άντε σκαφάκι. Σε καλή μεριά. Το σκαφάκι μας φεύγει. Κάνουμε ένα τελευταίο χάδι και πάει στον επόμενο.